Ο θόρυβος των αυτοκινήτων στο κέντρο της Αθήνας ήταν μακρινός, σαν να προερχόταν από έναν άλλο κόσμο, αλλά ο αέρας μέσα στο γραφείο του δικηγορικού γραφείου Stergiou and Sons φαινόταν ακόμα πιο βαρύς από την κίνηση έξω. Το περιβάλλον μύριζε παλιό χαρτί, κερωμένο ξύλο και στημένο λεμόνι, ένα κλασικό άρωμα των ελληνικών γραφείων που προσπαθούσαν να καλύψουν τη γυρατιά με καθαριότητα. Αλλά για τον Ανδρέα Μάρκου αυτός ο αέρας ήταν ένα κελί. Καθόταν ακίνητος σε μια σκληρή δερμάτινη καρέκλα, με την πλάτη ίσια από συνήθεια, σαν να ήταν ακόμα υποδιαταγές. Για όποιον τον κοίταζε επιπόλαια, φαινόταν απλώς ένας άντρας που περίμενε τη σειρά του, αλλά μέσα του κάθε μυς του έτρεμε. Ο Ανδρέας είχε ήδη καταγράψει τις εξόδους, τα τυφλά σημεία, το βάρος του κρυστάλλινου βάζου πάνω στο τραπέζι και ακόμη και την ανήσυχη στάση του άντρα που καθόταν δίπλα του. Ο ξάδελφός του, Νίκου Μαρκού, νεότερος, πιο εύσωμος, πιο συνηθισμένος να κινεί χρήματα παρά να τα αντιμετωπίζει. Ο δικηγόρος κύριος Στεργίου ήταν ένας άνδρας που η εμφάνισή του θύμιζε παλιό περγαμηνό, λεπτό δέρμα, ρητιδωμένο, μικρά μάτια πίσω από γυαλιά με χρυσό σκελετό. Ξεφύλιζε έγγραφα με λεπτά δάχτυλα, κάθε του κίνηση μετρημένη και ξηρή, σαν να χειριζόταν κοιμήλια. «Ας αρχίσουμε», μουρμούρισε, με τη φωνή του να θυμίζει ξερά φύλλα που σέρνονται στο πάτωμα. «Φτάσαμε στις τελικές κληρονομιές του πελάτη σας, του αποθανόντος κυρίου Αντώνη Μαρκού». Το όνομα χτύπησε τον Ανδρέα σαν κρύο αεράκι. Ο παππούς του. Ένας άντρας που τον θυμόταν περισσότερο για τη σκιά του παρά για την παρουσία του. Σποραδικές εικόνες έρχονταν στο μυαλό του. Η μυρωδιά του πετρελαίου του σκάφους, ο ήλιος που αντανακλούσε στη θάλασσα, τα καλυμμένα με κάλους χέρια που κρατούσαν το πηδάλιο. Τίποτα άλλο. Είχαν απομακρυνθεί πριν από περισσότερα από 15 χρόνια, όταν ο Ανδρέας κατατάχθηκε στο ναυτικό παρά τη θέληση της οικογένειάς του. Ο Στέργιος άρχισε να διαβάζει τη λίστα των περιουσιακών στοιχείων, ακίνητα στη Χερσόνησο της Πελοποννήσου. Μετοχές μιας ναυτιλιακής εταιρείας, παλιά οικόπεδα κοντά στην ακτή της Καβάλας. Σημαντικές αξίες και όλες πέρασαν κατευθείαν στον Νίκο. Με κάθε στοιχείο που ανακοινωνόταν, το αλαζονικό χαμόγελο του Νίκου μεγάλωνε σαν ζυζάνιο. Έριχνε ψεύτικες ματιές συμπόνια στον Ανδρέα σαν να έλεγε «Εσύ διάλεξες τη θάλασσα, εγώ διάλεξα τα χρήματα». Και τότε ο δικηγόρος γύρισε μια σελίδα, έκανε μια μικρή παύση και κοίταξε πάνω από τα γυαλιά του τον Ανδρέα. Στον εγγονό μου Ανδρέα Μάρκου, ο Νίκος έβγαλε ένα σύντομο γέλιο έτοιμος για χλευασμό. «Αφήνω το σπίτι που έχω στο θαλασσοπόργο, στη βόρεια ακτή, και όλα όσα υπάρχουν μέσα σε αυτό. Αφήνω επίσης υπό τη φροντίδα σου τον σκύλο που βρίσκεται εκεί. Είναι ένας πειμενικός σκύλος αγροτικής προέλευσης, πολύ πιστός». Ο Νίκος άνοιξε διάπλατα τα μάτια του. Ένα παλιό σπίτι σε ένα βράχο και ένα σκύλο, χλέβασε. Ο παππούς τελικά τρελάθηκε. Ο δικηγόρος έκανε ένα ελαφρύ φτύσιμο. «Υπάρχει ακόμα ένα κωδικοποιημένο κείμενο», είπε ανοίγοντας ένα μικρό φάκελο. Ο κύριος Αντώνης ζήτησε να διαβαστούν αυτά τα λόγια τελευταία. Σήκωσε το χαρτί με σοβαρότητα. «Αφήνω το θαλασσοφύργο στον Ανδρέα, γιατί είναι ο μόνος σε αυτή την οικογένεια που καταλαβαίνει την αξία μιας σιωπηλής αγρυπνίας». Το δωμάτιο φάνηκε να συρρυκνώνεται. Ο Ανδρέας ένιωσε σαν να του είχαν αφαιρέσει τον αέρα από τους πνεύμονες. Η έκφραση που χρησιμοποιήθηκε εκεί δεν ήταν τυχαία, δεν ήταν συναισθηματική, ήταν στρατιωτική. Ήταν ο τύπος όρου που μόνο κάποιος που είχε περάσει μοναχικές νύχτες σε φυλάκια, περιμένοντας κάτι που ίσως δεν θα ερχόταν ποτέ, θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει. Ο Νίκος εξεράγει, μία σιωπηλή αγρυπνία. Τι σημαίνει αυτό? Ότι έγινε ποιητής τώρα. Αλλά ο Ανδρέας δεν άκουσε. Η φράση χτυπούσε στο κεφάλι του, κρύα, ακριβής, αδύνατο να αγνοηθεί. Μία σιωπηλή αγρυπνία. Αυτό ήταν αναγνώριση. Αυτό ήταν ένα σημάδι. Όταν ο Νίκος σηκώθηκε αγανακτισμένος και έφυγε από το γραφείο, εξακολουθώντας να φτύνει βρισιές για τρελούς παππούδες και άχρηστα σκυλιά, ο δικηγόρος έσκυψε προς τον Ανδρέα. «Ο ξάδελφός σας δεν κατάλαβε», είπε με ήπιο τόνο. «Ο παππούς σας ήταν επιφυλακτικός αλλά πολύ προσεκτικός. Άφησε συγκεκριμένες οδηγίες για να διασφαλίσει ότι η ιδιοκτησία στο θαλασσόποργο θα διατηρηθεί. Υπάρχει ένα μικρό ταμείο για προμήθειες και καύσιμα. Τίποτα πολυτελές, μόνο το απαραίτητο για να ζήσει κάποιος με απλότητα». Ο δικηγόρος έσπρωξε ένα φάκελο προς τον Ανδρέα.
Μέσα υπήρχε η πράξη του σπιτιού, ένας χειρόγραφος χάρτης που έδειχνε τον απομονωμένο βράχο στο βόρειο Αιγαίο και ένα σημείωμα με το όνομα ενός ψαρά από το Βόλο. Μανώλης Πετράκης, υπεύθυνος να φέρνει νερό και φαγητό στο σκυλί από το θάνατο του παππού. «Τι είδους σκυλί είναι?» ρώτησε ο Ανδρέας με φωνή βραχνή από τη μακροχρόνια αχρηστία. «Ένας μεγάλος, γκρίζος και λευκός ορεινός πιμενικός, δυνατός, έξυπνος, ένα σοβαρό ζώο». Ο Ανδρέας κούνησε το κεφάλι, έβαλε τα χαρτιά με προσοχή. Δεν ένιωθε θλίψη για την περιουσία που δεν είχε λάβει. Δεν ένιωθε θυμό για τον Νίκο. Ένιωθε μόνο τον βαθύ αντίκτυπο 6 λέξεων, η αξία μιας σιωπηλής αγρυπνίας. Για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια ένιωσε ότι τον έβλεπαν. 2 μέρες αργότερα, ο Ανδρέας διέσχιζε τους δρόμους που οδηγούσαν από την Αθήνα προς τα βόρεια, με τα χέρια του σταθερά στο τιμόνι ενός παλιού φορτηγού. Με κάθε χιλιόμετρο, ο θόρυβος της πόλης εξασθενούσε και η θάλασσα πλησίαζε. Λόφοι καλυμμένοι με ελιές έδιναν τη θέση τους σε βράχια και η οικία μυρωδιά του αλατιού ανέβαινε από το Αιγαίο σαν χαιρετισμός. Έφτασε στο Βόλο το Σούρουπο. Το λιμάνι ήταν τυλιγμένο σε ένα υγρό και γκρίζο λικόφος. Ο αέρας μετέφερε τη μυρωδιά του φρέσκου ψαριού, του βρεγμένου ξύλου και του κρύου ανέμου που έρχονταν από τα βουνά. Στο τέλος, ενός φθαρμένου προβλήτα, κάτω από το κίτρινο φως μιας μοναδικής λάμπας, ένας άντρας έραβε δίχτυα. Ήταν ο Μανώλης. Ένα πρόσωπο σημαδεμένο από τον ήλιο και τον καιρό. Κινιόταν με την ηρεμία κάποιου που είχε δει τη θάλασσα σε όλες τις μορφές της. Όταν αντιλήφθηκε την προσέγγιση του Ανδρέα, σήκωσε τα μάτια του. «Είσαι ο εγγονός του Αντώνια?» ρώτησε. Η φωνή του ήταν βαριά, σχεδόν γρυλισμός. «Ο Ανδρέας», απάντησε εκείνος, τίνοντας το χέρι του. Η χειραψία του Μανώλη ήταν σταθερή, ειλικρινής. «Ο παππούς σου ήταν άνθρωπος λίγων λέξεων, αλλά πάντα τήρησε τις υποσχέσεις του», είπε ο ψαράς δείχνοντας την άκρη της προβλήτας. «Το μέσο μεταφοράς σου είναι εκεί, και ο σκύλος επίσης». Ένα μικρό μπλε σκάφος, φθαρμένο από το αλάτι και τον ήλιο, ταλαντευόταν απαλά. Στην πρίμνη, ακίνητο σαν άγαλμα, βρισκόταν ο σκύλος. Ο Ανδρέας κράτησε την αναπνοή του. Το ζώο ήταν τεράστιο, παχύ γκρίζο και λευκό τρίχωμα και χρυμπαρένια μάτια με έντονη νοημοσύνη. Δεν υπήρχε ενθουσιασμός ούτε φόβος, μόνο παρατήρηση. Μια σιωπηλή αξιολόγηση που ο Ανδρέας αναγνώρισε αμέσως. Η σιωπηλή επαγρύπνηση. Σκύψε αργά. «Λύκος», μουρμούρισε. «Είμαι ο Ανδρέας». Ο σκύλος έγειρε το κεφάλι, πλησίασε αργά και άγγιξε με τη βρεγμένη μύτη του τα δάχτυλά του. Στη συνέχεια για πρώτη φορά κούνησε την ουρά του. Μια μοναδική κίνηση, βαριά, σκόπιμη, μια σιωπηλή συμφωνία. Ο Μανώλης βοήθησε να φορτώσουν τα κυβότια με τα εφόδια. «Ο παππούς σου τα ετοίμασε όλα», είπε. «Έβαλε να πληρώσουν αυτό το σκάφος για σένα. Είπε ότι όταν έρθει η ώρα θα καταλάβεις». Ο Ανδρέας κοίταξε τη σκοτεινή θάλασσα. Εκείνη τη στιγμή κατάλαβε κάτι που δεν μπορούσε να ονομάσει, αλλά που τον χτύπησε σαν αλήθεια. Το ταξίδι προς το βράχο ξεκίνησε. Ο Λύκος παρέμεινε στην πλώρη, σταθερός, σε εγρήγορση. Και καθώς ο κινητήρας έσπαγε τα ήρεμα νερά του νυχτερινού Αιγαίου, ο Ανδρέας συνειδητοποίησε ότι δεν κατευθυνόταν προς μια κληρονομιά. Επέστρεφε σε ένα κάλεσμα. Ένα κάλεσμα που ο παππούς του είχε φυλάξει για αυτόν, και μόνο για αυτόν. Το σκάφος προχωρούσε στα σκοτεινά νερά με το συνεχές βουητό του κινητήρα, κόβοντας το Αιγαίο σαν ξηράφι που σύρεται από τη νύχτα. Ο άνεμος, φορτωμένος με αλάτι και υγρασία, χτυπούσε το πρόσωπο του Ανδρέα, φέρνοντας μαζί του παλιές αναμνήσεις, μυρωδιές που αναγνώριζε από την παιδική του ηλικία όταν ακολουθούσε τον παππού του στα λιμάνια και τα ναυπηγεία, πριν όλα χαθούν ανάμεσα σε οικίες σιωπές και αναχωρήσεις χωρίς αποχαιρετισμούς. Στην πλώρη, ο Λύκος παρέμενε ακίνητος, σταθερός σαν γλυπτό. Τα πόδια του ήταν καλά στημένα στο φθαρμένο κήτος του σκάφους και τα κεχριμπαρένια μάτια του σάρωναν τον ορίζοντα με σχεδόν ανθρώπινη ακρίβεια. Φαινόταν να μην παρακολουθεί μόνο την πορεία, αλλά να επιβλέπει κάτι πέρα από αυτήν. Η θάλασσα αντανακλούσε θραύσματα φεγγαριού, τρέμοντας σαν σπασμένο γυαλί. Ήταν το είδος του σκηνικού που μετέτρεπε κάθε μεμονωμένο θόρυβο σε πιθανότητα κινδύνου. Ο Μανώλης, στο πηδάλιο, διατηρούσε μια ουδέτερη έκφραση,
μια μάσκα που είχε χτίσει μετά από χρόνια αντιμετώπισης του χαρακτήρα της θάλασσας. «Σε δέχτηκε γρήγορα», σχολίασε ο ψαράς, χωρίς να πάρει τα μάτια του από την πορεία. «Δεν είναι ένας συνηθισμένος σκύλος, είναι από αυτούς που παρατηρούν πριν εμπιστευτούν. Ένας φύλακας». Ο Ανδρέας έγειρε το κεφάλι, νιώθοντας το βάρος αυτής της λέξης. Φύλακας. Μια λέξη που είχε κολλήσει στο δέρμα του από την εφηβεία του, και όμως φαινόταν περισσότερο βάρος παρά τίτλος. «Ήταν κοντά στον παππού μου», ρώτησε. Ο Μανώλης πήρε μια βαθιά ανάσα, σαν να ζύγιζε τα λόγια του. Ήταν κάτι περισσότερο από κοντινός. Ήταν σύντροφος στην αγρυπνία. Έκανε μια παύση. Ο γέρος Αντώνης καθόταν για ώρες στην κορυφή του βράχου, κοιτάζοντας πάντα τη θάλασσα. Ο σκύλος καθόταν δίπλα του, σαν να περίμενε ένα σημάδι που δεν ερχόταν ποτέ. «Τι περίμενε?» ρώτησε ο Ανδρέας, γνωρίζοντας ότι ίσως η ερώτηση δεν είχε απάντηση. Ο Μανώλης σήκωσε τους ώμους. Ποτέ δεν το είπε. Ο γέρος μιλούσε λίγο, αλλά άκουγε πολύ. Ίσως ήταν η θάλασσα. Ίσως ήταν κάτι άλλο. Κάτι άλλο. Η φράση έμεινε να αιωρείται μεταξύ τους, αγγιζόμενη μόνο από τον άνεμο. Μετά από 40 λεπτά πλεύσης, η θάλασσα άρχισε να αλλάζει. Τα κύματα έγιναν πιο βαθιά, σπάζοντας με μεγαλύτερη δύναμη πάνω σε υποβρύχιες βραχώδεις σχηματισμούς. Το κήτος τρίζαγε, καθώς το σκάφος αντιμετώπιζε τα αυξανόμενα κύματα. «Φτάνουμε», είπε ο Μανώλης, ρυθμίζοντας τον κινητήρα. Ο κύριος φάρος του σκάφους φώτισε μία σκοτεινή σιλουέτα που ξεπρόβαλε από το πουθενά. Ο θαλασσοφύργος, ο βράχος. Έμοιαζε με ένα τεράστιο γρανιτένιο δόντι που αναδιόταν από έναν πολύ πιο αρχαίο υποβρύχιο κόσμο. Τα τυχώματά του ήταν απότομα, σημαδεμένα από αιώνες αλατιού και ανέμου. Στην κορυφή, σαν μια ταλαντευόμενη φρουρά, βρισκόταν το παλιό σπίτι του παππού. Η κατασκευή ήταν μικρή, σκοτεινή και φαινόταν να αψηφά τη λογική του να παραμένει όρθια. Ο Λύκος έβγαλε ένα χαμηλό γρίλισμα, όχι απειλητικό αλλά αναγνωριστικό. «Ξέρει πού βρίσκεται», μουρμούρισε ο Ανδρέας. Ο Μανώλης κούνησε το κεφάλι. «Ξέρει περισσότερα από αυτό. Καταλαβαίνει το μέρος». Ο ψαράς μείωσε την ταχύτητα και οδήγησε το σκάφος σε έναν μικρό όρμο που από μακριά φαινόταν απρόσιτος. Τα νερά εκεί ήταν πιο ήρεμα, προστατευμένα από μια φυσική καμπύλη του βράχου. Ακόμα και έτσι, η αποβίβαση δεν ήταν εύκολη. Μια ανώμαλη επιφάνεια, μερικώς πλημμυρισμένη, απαιτούσε ακρίβεια. «Κατέβα προσεκτικά», το συμβούλεψε ο Μανώλης. «Κάθε σκαλοπάτι αυτού του βράχου μπορεί να σε δοκιμάσει». Ο Λύκος πήδηξε πρώτος, προσγειώνοντας με την ασφάλεια κάποιου που είχε γεννηθεί σε αυτό το έδαφος. Ο Ανδρέας τον ακολούθησε, με τις μπότες του να γλιστρούν για ένα δευτερόλεπτο πριν βρουν σταθερό έδαφος. Ο άνεμος εκεί ήταν διαφορετικός, πιο κοφτός, πιο προσεκτικός, σαν να κουβαλούσε ιστορίες κρυμμένες στις κοιλότητες του βράχου. Ο Μανώλης έμεινε στο σκάφος, κρατώντας το σκοινί. «Θα γυρίσω σε 2 μέρες», είπε. «Όπως έκανες για τον παππού σου. Αν χρειαστείς κάτι πριν, άναψε μια μεγάλη φωτιά. Αλλά κάνε το μόνο αν κινδυνεύεις πραγματικά». Ο Ανδρέας πρόσεξε το σοβαρό βλέμμα του ψαρά. Αυτή η συμβουλή δεν δόθηκε από παράδοση. Ήταν προειδοποίηση. «Ευχαριστώ, Μανώλη», είπε. «Φρόντισε το μέρος», απάντησε ο ψαράς. «Και φρόντισε το σκυλί. Και τα δύο είναι πιο συνδεδεμένα με τον παππού σου από ό,τι φαντάζεσαι». Ο κινητήρας ξαναζωντάνεψε και ο Μανώλης απομάκρυνε τη βάρκα που γρήγορα έγινε μια κοιλίδα στη νύχτα. Ο Ανδρέας και ο Λύκος έμειναν μόνοι στην καρδιά του ανέμου, μόνοι στην αγρυπνία που τώρα περνούσε από χέρια. Η ανάβαση προς το σπίτι ήταν απότομη και σύντομη, αλλά απαιτητική. Το μονοπάτι με τα φυσικά σκαλοπάτια και τα χαλαρά κομμάτια γρανίτη απαιτούσε ισορροπία και ηρεμία. Ο Λύκος προχωρούσε μερικά μέτρα μπροστά, σταματώντας από καιρό σε καιρό για να κοιτάξει τον Ανδρέα, σαν να εκτιμούσε αν ήταν άξιος του εδάφους. Το σπίτι εμφανίστηκε τελικά μπροστά τους, ξύλο σκουριασμένο από την θαλασσινή ατμόσφαιρα, στραβά παραθυρόφυλλα, αδιαφανή παράθυρα. Οι τοίχοι φαινόταν να φωνάζουν ιστορίες που είχαν κρατηθεί, συνθλιμμένες από δεκαετίες ισχυρών ανέμων και σκληρών χειμώνων. Ο Ανδρέας έσπρωξε την πόρτα. Αυτή γκρίνιαξε, σαν να μην είχε ανοιχτεί για μήνες. Ο Λύκος μπήκε πρώτος, ψάχνοντας το μέρος με μεθοδικές, σχεδόν στρατιωτικές κινήσεις. Η μυρωδιά του υγρού ξύλου και της αλμυρής σκόνης κυριαρχούσε στον αέρα. Ήταν ένα απλό σπίτι,
ένα κύριο δωμάτιο, μια μικρή κουζίνα, ένας αυτοσχέδιος πάγκος. Όλα φαινόταν να έχουν σταματήσει στο χρόνο. Αλλά υπήρχε και κάτι άλλο. Μια αίσθηση ότι το σπίτι παρατηρούσε τον Ανδρέα όσο και αυτός το παρατηρούσε. Κάθε σανίδα τρίζαγε με μια ανάμνηση. Κάθε τείχος αντιχούσε βήματα που είχαν ήδη ζήσει. Και όμως, μέσα σε τόση παρακμή, ο Ανδρέας ένιωσε μια παράξενη ανακούφιση. Σαν αυτή η ερείπια να ήταν, κατά κάποιον τρόπο, ένα καταφύγιο, όχι ένα στάφος όπως είχε φοβηθεί στο δρόμο, αλλά ένα φυλάκιο, ένα σημείο επιτήρησης, ένα μέρος όπου η σιωπή είχε το βάρος μιας αποστολής. Ο Λύκος πίεσε το μεγάλο του σώμα πάνω στο πόδι του, προσφέροντας την οικειότητα που μόνο ένας σκύλος με πραγματική πίστη μπορεί να μεταδώσει. Τα κεχριμπαρένια μάτια του ήταν καρφωμένα πάνω του, προσεκτικά, σίγουρα. Ο Ανδρέας πήρε μια βαθιά ανάσα. Ο αλμυρός αέρας φαινόταν να γεμίζει μέρη μέσα του που ήταν άδεια εδώ και χρόνια. «Λοιπόν, αυτό είναι», είπε χαμηλόφωνα. «Αυτό είναι το ξεκίνημα». Ο Λύκος έγειρε το κεφάλι σαν να συμφωνούσε. Έξω, η θάλασσα χτυπούσε το βράχο με σταθερή δύναμη, σαν ένα παλιό ρολόι που μετρούσε ένα χρόνο που δεν υπακούσε στον κόσμο εκεί μακριά. Η σιωπηλή του επαγρύπνηση ξεκινούσε εκεί, στον αρχαίο βράχο, στη βαθιά θάλασσα, στο σταθερό βλέμμα ενός σκύλου που ακόμα δεν καταλάβαινε πλήρως, αλλά που, κατά κάποιον τρόπο, ήδη καταλάβαινε τα πάντα για αυτόν. Οι μέρες στο θαλάσσο πύργος άρχισαν να αναμειγνύονται όχι από το ημερολόγιο, αλλά από τον σταθερό ήχο της θάλασσας. Ο ρυθμός της ζωής εκεί καθοριζόταν από τις παλήριες, τον άνεμο και τις απλές ανάγκες που συντηρούσαν τόσο το σπίτι, όσο και τον άνδρα, που τώρα προσπαθούσε να ξαναχτίσει τον εαυτό του μέσα σε αυτό. Ο Ανδρέας συνειδητοποίησε στις πρώτες αυγές ότι εκείνο το βράχο δεν επέτρεπε περισπασμούς. Κάθε βήμα απαιτούσε προσοχή, κάθε επισκευή απαιτούσε υπομονή και κάθε σιωπή είχε βάρος. Ξυπνούσε πριν από την ανατολή του ηλίου, συχνά επειδή ο Λύκος τον τσιμπούσε με το κρύο ρίγχος του για να τον ειδοποιήσει ότι το φως άρχιζε να διαχέεται από τα κενά των παραθύρων. Ο σκύλος φαινόταν να έχει τη δική του αίσθηση της ημέρας, σαν να ήταν συγχρονισμένος με τη θάλασσα. Ο Ανδρέας σηκωνόταν, φορούσε τις υγρές μπότες που δεν στέγνωναν ποτέ εντελώς και βγαίνοντας στην άκρη του βράχου. Η θέα ήταν πάντα εκπληκτική. Ο ροζ ορίζοντας, τα κύματα που έσπαζαν σε φαρδιές λωρίδες αφρού και οι γλάροι που έσκιζαν τον αέρα με τις διαπεραστικές κραυγές τους. Ο Λύκος περπατούσε μερικά βήματα μπροστά, σταματώντας σε συγκεκριμένα σημεία, πάντα τα ίδια, σαν να έψαχνε το έδαφος. Περιπολούσε με μέθοδο. Ο Ανδρέας, από την άλλη, έλεγχε το πρόσδεμα του σκάφους, έλεγχε για ρογμές στο βράχο και παρατηρούσε την κατάσταση του σπιτιού. Το παλιό ξύλο απορροφούσε κάθε βράδυ υγρασία και επέστρεφε συνεχείς διαμαρτυρίες. Σκεφτόταν ότι αυτός ο σκύλος ήταν ίσως πιο πειθαρχημένος από πολλούς άνδρες με τους οποίους είχε υπηρετήσει. Η σκληρή δουλειά ξεκινούσε αμέσως μετά από αυτή την αρχική περιπολία. Το σπίτι ήταν μια συλλογή μικρών προβλημάτων, σάπια σανίδια, κρεμαστές περσίδες, παλιά διαρροές, αλλά η επισκευή του ήταν θεραπευτική. Ο Ανδρέας ξύριζε το βρύο από τα παράθυρα, ενώ ο άνεμος φυσούσε δυνατά. Αντικαθιστούσε σανίδες με το σφυρί, αντανακλώντας μεταλλικούς ήχους που αναμειγνύονταν με τον ήχο των κυμάτων. Στην Αθήνα, οποιοσδήποτε ξαφνικός θόρυβος τον έκανε να τρομάζει. Εκεί, ο θόρυβος των ίδιων των προσπαθειών του συνδυαζόταν με το περιβάλλον και γινόταν μέρος του. Αντί για ερεθίσματα, ήταν δείκτες του παρόντος. Ο Λύκος παρακολουθούσε τα πάντα από κοντά. Όταν ο Ανδρέας εκνευριζόταν με καρφιά που λύγησαν ή σανίδες που δεν τέριαζαν, ο σκύλος ακουμπούσε το βαρύ κεφάλι του στο πόδι του, αναγκάζοντάς τον να αναπνέει πιο αργά. Ήταν σαν να του έλεγε «Είσαι εδώ τώρα και αυτό αρκεί», και κατά κάποιον τρόπο αρκούσε. Η θάλασσα παρήχε τροφή. Ο Ανδρέας βρήκε στο βάθος του σπιτιού ένα κουτί με εξοπλισμό ψαρέματος, τόσο παλιό όσο και το ίδιο το κτίριο. Την καθάρισε, έφτιαξε τις πετονιές και σε λίγο καιρό έπιανε σέρι και λιθρίνια που ψινόταν σε μια φωτιά προστατευμένη από ένα βράχο. Ο Λύκος καθόταν δίπλα του ακίνητος, παρατηρώντας τη φλόγα σαν να ήταν μέρος κάποιου μυστικού τελετουργικού. Τη νύχτα, τα αστέρια εμφανίζονταν χωρίς την παρεμβολή του τεχνητού φωτός.
Ένας ευρύς, γενναιόδωρος ουρανός, όπως δεν είχε δει από την στρατιωτική του θητεία σε απομακρυσμένες περιοχές. Ο ήχος των κυμάτων γινόταν πιο βαρύς, σχεδόν υπνοτικός, και ο Λύκος μερικές φορές αντιδρούσε σε συχνότητες που ο Ανδρέας δεν άκουγε. Ο σκύλος σήκωνε τα αυτιά του, κοίταζε τη θάλασσα με απόλυτη προσοχή, σαν να προσπαθούσε να αποκρυπτογραφήσει αόρατα μηνύματα. Στην αρχή, ο Ανδρέας το θεώρησε απλώς ζωικό ένστικτο. Αργότερα άρχισε να υποψιάζεται ότι υπήρχε κάτι σκόπιμο σε αυτό. Ήταν κατά τη διάρκεια μιας από τις εσωτερικές επισκευές που βρήκε το πρώτο στοιχείο. Ενώ επιδιόρθωνε ένα τραπέζι που είχε παραμορφωθεί από την υγρασία, παρατήρησε ένα κολλημένο σιρτάρι. Τράβηξε με δύναμη. Το ξύλο τρίζαμε, διαμαρτυρόταν, και τελικά υπέκυψε. Μέσα δεν υπήρχαν συνηθισμένα σκεύη ή έγγραφα, αλλά μια σειρά από δερματόδετα ημερολόγια, πολύ καλά διατηρημένα. Ο Ανδρέας πήρε το έβριμα κοντά στο παράθυρο, όπου το φως έμπαινε διάχυτο. Ο Λύκος κάθισε δίπλα του, προσεκτικός, σαν εκείνη η στιγμή να ήταν σημαντική. Το πρώτο ημερολόγιο είχε την ακριβή γραφή του παππού του, σφιχτά γράμματα, μεθοδικές γραμμές, σχεδόν στρατιωτικές, αλλά το περιεχόμενο δεν ήταν μια απλή καταγραφή οικογενειακών αναμνήσεων. Δεν ήταν προσωπικές σκέψεις, ούτε εκμυστηρεύσεις. Ήταν μετρήσεις, πρότυπα, κώδικες. Υπήρχαν διαγράμματα παλήριας, πίνακες έντασης ρευμάτων, σχέδια θαλάσσιων πτηνών και των διαδρομών τους. Όσο περισσότερο ο Ανδρέας ξεφύλιζε, τόσο περισσότερο συνειδητοποιούσε ότι αυτό το έργο δεν ήταν χόμπι ψαρά. Ήταν επιστήμη, μια ακριβής και αιμονική επιστήμη. Ο παππούς κατέγραφε ήχους, ψίθυροι από το βάθος τη νύχτα με ανατολικό άνεμο. Συνεχής θόρυβος, χαμηλής συχνότητας στις 03-14. Πιθανή πρόσκρουση σε υποβρύχια κατασκευή. Ασυνήθιστη δόνηση στη βόρεια βάση. Επανάληψη. 3 κύκλοι. Και τότε υπήρχε κάτι που τον ενδιέφερε βαθιά. Ένα τμήμα που ο παππούς του ονόμαζε «Τραγούδια της θάλασσας». Εκεί περιέγραφε ήχους που ο βράχος φαινόταν να ενισχύει, ένα είδος φυσικής αντίχησης. Ήταν σαν ο θάλασσοπύργος να λειτουργούσε σαν ένα γιγάντιο αυτί καρφωμένο στη θάλασσα. Ο Ανδρέας δεν ήξερε τι να σκεφτεί. Ο παππούς του ήταν πάντα ενιγματικός, αλλά αυτό ήταν κάτι περισσότερο από εκεντρικότητα. Ήταν μέθοδος. Ήταν σκοπός και ο σκοπός είχε κρυφτεί. Το απόγευμα έπεσε και ο Ανδρέας παρέμεινε καθισμένος με τα ημερολόγια στα γόνατά του. Ο Λύκος ξεκουραζόταν δίπλα του, αλλά κρατούσε ένα μάτι ανοιχτό, προσεκτικός στις αλλαγές στο περιβάλλον. Όταν ο άνεμος άλλαζε, ο σκύλος σήκωνε το κεφάλι του. Όταν ένα ισχυρότερο κύμα χτυπούσε το βράχο, έσκυβε τα αυτιά του. Τότε ο Ανδρέας συνειδητοποίησε. Αυτός και ο σκύλος μάθαιναν μαζί. Ο βράχος απαιτούσε προσοχή, το σπίτι απαιτούσε προσπάθεια, η θάλασσα απαιτούσε σεβασμό και τα ημερολόγια. Τα ημερολόγια απαιτούσαν απαντήσεις. Όταν έκλεισε το τελευταίο από αυτά εκείνο το βράδυ, μια σκέψη κατέλαβε το μυαλό του Ανδρέα με τρομακτική σαφήνεια. Ο παππούς δεν ζούσε απλώς εκεί. Άκουγε, μελετούσε, περίμενε. Γιατί? Ο Ανδρέας δεν είχε ιδέα, αλλά ήξερε ότι η απάντηση βρισκόταν εκεί, κρυμμένη ανάμεσα στους ταλαιπωρημένους τοίχους του σπιτιού και τις δονήσεις που η θάλασσα άφηνε στο βράχο. Ο Λύκος σηκώθηκε αργά και έπεσε πάνω στο στήθος του, σαν να ένιωθε την αυξανόμενη ανησυχία. «Θα το ανακαλύψουμε, φίλε», μουρμούρισε ο Ανδρέας περνώντας το χέρι του πάνω από το κεφάλι του σκύλου. Και για πρώτη φορά από τότε που είχε φτάσει, ο φόβος που κουβαλούσε μέσα του φαινόταν διαφορετικός. Δεν ήταν παραλυτικός. Ήταν καύσιμο. Κάτι ήταν κρυμμένο στο θαλασσοπύργος. Κάτι που ο παππούς του είχε προστατεύσει μόνος του για δεκαετίες. Και τώρα, για πρώτη φορά, το ρολόι αυτής της σιωπηλής αγρυπνίας περνούσε στον Ανδρέα. Η βροχή άρχισε σαν ένα μακρινό ψίθυρο στο τέλος του απογεύματος, ανακοινώνοντας την άφιξή της με μικρές σταγόνες νερού που χτυπούσαν στο αδιαφανές τζάμι του παραθύρου. Σε λίγο, ο κόσμος γύρω από το θάλασσοπύργος διαλύθηκε σε μια πυκνή ομίχλη και η καταιγίδα κατέλαβε το βράχο σαν να περίμενε ακριβώς εκείνη την ημέρα για να αποκαλυφθεί. Ο Ανδρέας προτιμούσε τέτοιες μέρες. Η απομόνωση γινόταν πιο πυκνή, πιο αγνή. Τα κύματα χτυπούσαν το βράχο με ανανεωμένη δύναμη
και το σπίτι φαινόταν να συστέλλεται με κάθε χτύπημα, σαν ένα γέρικο ζώο που αντέχει τον χειμώνα. Άναψε το τζάκι, καθώς η υγρασία είχε εισχωρήσει σε κάθε εκατοστό του ξύλου. Η φωτιά έκραζε, ρίχνοντας μακριές σκιές στους τοίχους. Η ζέστη ήταν μέτρια, αλλά αρκετή για να διώξει το κρύο του Αιγαίου που διεισδύει από τις ρογμές. Ο λύκος ήταν ξαπλωμένος στο φθαρμένο χαλί, με το κεφάλι ακουμπισμένο στα πόδια του, παρατηρώντας τις φλόγες με την προσοχή εκείνου που καταλαβαίνει ότι η φωτιά έχει δική της ζωή. Ο Ανδρέας κάθισε σε μια φθαρμένη πολυθρόνα, με το τελευταίο ημερολόγιο του παππού του στα γόνατα. Ήταν το πιο διαφορετικό απ' όλα. Το μόνο τυλιγμένο σε αδιάβροχο ύφασμα, σαν να ήταν ζωτικής σημασίας να το προστατεύσει. Ξαναδιάβαζε κάποια αποσπάσματα για τρίτη φορά, προσπαθώντας να χαρτογραφήσει το κρυφό νόημα των εγγραφών. Ο παππούς του σημείωνε συχνότητες, δονήσεις, κύκλους. Δεν ήταν ποίηση. Ήταν μηχανική. Και ήταν μυστική. Ο ήχος της βροχής εντάθηκε, μετατρέποντας τη στέγη σε αυτοσχέδιο τύμπανο. Το τζάκι έβγαζε δυνατούς κρότους και το τρεμάμενο φως της φωτιάς φωτίζονταν το κουρασμένο πρόσωπο του Ανδρέα. Ανοιγόκλεισε αργά τα μάτια του, συγκεντρωμένος. Τότε υπήρξε μια κίνηση. Ο λύκος σήκωσε ξαφνικά το κεφάλι του. Δεν ήταν μια απότομη κίνηση. Ήταν μια αργή, υπολογισμένη κίνηση. Τα αυτιά του έγειραν προς τα εμπρός και το σώμα του, που πριν ήταν χαλαρό, έγινε σε δευτερόλεπτα σε εγρήγορση. «Τι είναι?» ρώτησε ο Ανδρέας χωρίς να περιμένει πραγματικά απάντηση. Ο σκύλος έκανε 2 αθόρυβα βήματα προς το τζάκι. Πλησίασε τη βάση από πέτρα και μύρισε για αρκετή ώρα, σαν να έψαχνε για μια συγκεκριμένη μυρωδιά. Στη συνέχεια άφησε ένα χαμηλό γκρίνιασμα, ανήσυχο, επίμονο. Ο Ανδρέας σύριξε τα φρύδια. «Πρέπει να είναι κάποιο τροκτικό», μουρμούρισε. «Με τέτοιο κρύο». Αλλά ο λύκος αγνόησε τη φωνή. Γύρισε αργά το κεφάλι του, σαν να ήταν σίγουρος για κάτι, και μετά σήκωσε το πόδι του. Γράτσουνε δυνατά το γρανίτι. Τα νύχια του χάραζαν την επιφάνεια σαν μικρά μαχαίρια. Ο ήχος αντίχησε στο δωμάτιο, στριγκλός. Όχι». Ο Ανδρέας σηκώθηκε και πήγε προς το σκυλί. «Θα σπάσεις τα νύχια σου, έτσι». Γονάτισε δίπλα στο τζάκι και πέρασε το χέρι του πάνω από την κρύα επιφάνεια της πέτρας. Ήταν λία, συμπαγής, ομοιόμορφη, όπως πρέπει να είναι κάθε βάση τζακιού. Τίποτα εκεί δεν φαινόταν διαφορετικό. Αλλά ο λύκος δεν τα παράτησε. Επανέλαβε την κίνηση, γρατζουνώντας με περισσότερη δύναμη, σχεδόν απελπισμένος. Στη συνέχεια έσπρωξε τον Ανδρέα με το ρίγχος του, απαιτώντας να τον καταλάβει. Τα κεχριμπαρένια μάτια του ήταν ανοιχτά, διεσταλμένα, γεμάτα μια επίγουσα ανάγκη που ο Ανδρέας δεν είχε ξαναδεί. Ένα ρίγος διαπέρασε το σώμα του. Αυτή η συμπεριφορά δεν ήταν συνηθισμένη, όχι σε αυτό το σκυλί, όχι σε αυτό το είδος φύλαξης. «Εντάξει, ας το δούμε αυτό». Έβαλε τα χέρια του ξανά πάνω στην πέτρα, αυτή τη φορά με περισσότερη προσοχή. Πέρασε τα δάχτυλά του στη γραμμή όπου η βάση συναντούσε το πάτωμα και τότε το κατάλαβε. Υπήρχε μια ελάχιστη ανισότητα, σχεδόν ανεπαίσθητη. Ένα κενό που δεν έπρεπε να υπάρχει. Ο Ανδρέας ένιωσε την καρδιά του να χτυπάει γρήγορα. Σηκώθηκε, πήγε στον μπαούλο όπου φύλαγε τα εργαλεία και πήρε ένα παλιό, βαρύ λωστό. Όταν επέστρεψε στο τζάκι, ο λύκος καθόταν σαν φρουρός, παρατηρώντας. «Αν αυτό είναι απλώς μια συσσόρευση χώματος», μουρμούρισε ο Ανδρέας, «μου χρωστάς μια εξήγηση». Έβαλε την άκρη του λωστού στη μικρή σχισμή και πίεσε. Για μια στιγμή η πέτρα αντιστάθηκε. Στη συνέχεια ένας βαθύς θόρυβος αντίχησε στο πάτωμα. Η πλάκα άρχισε να σηκώνεται. Όλη η βάση του τζακιού, ένα τεράστιο κομμάτι γρανίτη, έγειρε, αποκαλύπτοντας ένα σκοτεινό χώρο από κάτω. Ο αέρας που βγήκε από εκείνο το άνοιγμα ήταν κρύος. Πολύ κρύος για να είναι απλώς το βάθος ενός τζακιού. Κρύος σαν απομονωμένος χώρος, σφραγισμένος εδώ και χρόνια. Ο λύκος έκανε ένα βήμα μπροστά και κοίταξε μέσα κουνώντας την ουρά του μόνο μία φορά. Όχι από χαρά, αλλά από επιβεβαίωση. Ο Ανδρέας έσκυψε και έβαλε το φακό. Το φως έριξε μια ματιά στο χώρο, αποκαλύπτοντας ένα διαμέρισμα επενδυμένο με μόλιβδο. Στο εσωτερικό 2 αντικείμενα βρισκόταν σαν κοιμισμένα κοιμήλια. Το πρώτο ήταν ένα ημερολόγιο τυλιγμένο σε αδιάβροχο ύφασμα, πολύ πιο προστατευμένο από οποιοδήποτε άλλο. Το δεύτερο
Ήταν κάτι που ο Ανδρέας δεν είχε ξαναδεί. Ένα βαρύ, τέλεια γυαλισμένο κομμάτι από μπρούντζο, με ένα κυλινδρικό στέλεχο στη μία άκρη και λεπτομερείς εγκοπές σε όλη την επιφάνεια. Ήταν ένα κλειδί, αλλά όχι ένα συνηθισμένο κλειδί. Μοιάζει περισσότερο με εξάρτημα κάποιας πολύπλοκης μηχανής, κάτι που έχει σχεδιαστεί από κάποιον με βαθιά γνώση της μηχανικής. Το σήκωσε. Το βαρύ του βάρος κατέλαβε το χέρι του σαν να ήταν μέρος κάτι μεγαλύτερου. «Τι στο καλό είναι αυτό?» Ο Λύκος τον παρακολουθούσε προσεκτικά με το κεφάλι του γερμένο, σαν να περίμενε αυτή τη στιγμή εδώ και πολύ καιρό. Ο Ανδρέας άνοιξε το προστατευμένο ημερολόγιο. Στην πρώτη σελίδα, μια φράση τον έκανε να σταματήσει να αναπνέει για μια στιγμή. «Το όνομά μου είναι Αντώνης Μάρκου. Ήμουν μηχανικός ακουστικής στο ναυτικό. Αυτό το ημερολόγιο δεν είναι ένα αρχείο. Είναι μια κληρονομιά». Ο Ανδρέας συνέχισε να διαβάζει. Γραμμές που πριν ήταν ακατανόητες άρχισαν να αποκτούν νόημα. Η καριέρα του παππού του δεν είχε τελειώσει με μια συνηθισμένη συνταξιοδότηση. Είχε αποσυρθεί με δική του πρωτοβουλία, παίρνοντας μαζί του ένα μυστικό σχέδιο, κάτι που οι αρχές δεν είχαν ποτέ εγκρίνει, αλλά που εκείνος θεωρούσε ζωτικής σημασίας. Και ο Αντώνης περιέγραφε κάτι που έκανε το στομάχι του Ανδρέα να ανακατευτεί. Το θαλασσοφύργο δεν ήταν απλώς ένας βράχος. Ήταν μια γεωλογική δομή ικανή να ενισχύει τους ήχους της θάλασσας. Ο παππούς είχε μελετήσει αυτό το χαρακτηριστικό για δεκαετίες και κάτι περισσότερο, είχε κρύψει κάτι εκεί. Κάτι που χρειαζόταν ένα κλειδί. Το κλειδί που κρατούσε ο Ανδρέας. Το ημερολόγιο ανέφερε κωδικούς, οδηγίες, τοποθεσίες και μια φράση που επαναλαμβανόταν πολλές φορές. «Υπάρχουν πόρτες που μπορούν να ανοιχτούν μόνο από όσους ξέρουν να ακούν». Ο Λύκος έτριψε το ρίγχος του στο χέρι του Ανδρέα, αγγίζοντας το κλειδί. Μια σχεδόν συμβολική κίνηση. Αυτό δεν ήταν σύμπτωση, δεν ήταν τυχαίο, ήταν σκόπιμο. Ο παππούς δεν είχε αφήσει μόνο ένα σπίτι. Είχε αφήσει μια αποστολή, μια σιωπηλή αγρυπνία. Και η πρώτη πόρτα ήταν έτοιμη να βρεθεί. Η επόμενη αυγή δεν έφερε ειρήνη. Έφερε σκοπό. Και ο σκοπός είχε βάρος. Μετά από μια άσχημη νύχτα, κατά την οποία τα λόγια του ημερολογίου του παππού του αντιχούσαν σαν κύματα μέσα στο στήθος του, ο Ανδρέας ξύπνησε με την αίσθηση ότι κάτι στο βράχο ήταν σε εγρήγορση. Σαν ο θαλασσοφύργος να περίμενε ακριβώς εκείνη τη στιγμή για να αρχίσει να αποκαλύπτεται. Ο Λύκος φαινόταν επίσης να το γνωρίζει. Πέρασε όλη τη νύχτα περπατώντας στο σπίτι, μυρίζοντας κάθε γωνιά σαν να έψαχνε κάποια αόρατη επιβεβαίωση. Όταν ο Ανδρέας άνοιξε την πόρτα, ο σκύλος βγήκε πρώτος, τρέχοντας προς τον γκρεμό με μια αποφασιστικότητα που δεν άφηνε περιθώρια αμφιβολίας. Ήταν σαν να έλεγε σήμερα. Ο πρωινός άνεμος έφερνε ένα τσουχτερό αλλά καθαρό κρύο, το είδος του κρύου που ξυπνάει το μυαλό. Ο Ανδρέας έβαλε το σακίδιο στους ώμους του. Φακό, σχοινί, νερό, ημερολόγιο και, το πιο σημαντικό απ' όλα, το χάλκινο κλειδί. Το βαρύ μέταλλο φαινόταν πιο ζεστό από ό,τι θα έπρεπε, σαν να έφερε τη δική του ενέργεια. «Εντάξει, Λύκος», μουρμούρισε, «δείξε μου». Ο σκύλος προχώρησε μπροστά, ακολουθώντας μια διαδρομή που ο Ανδρέας δεν γνώριζε, αλλά που ο Λύκος φαινόταν να έχει απομνημονεύσει από πάντα. Κατέβηκαν στο χαμηλότερο σημείο του βράχου, όπου η θάλασσα χτυπούσε με συνεχή δύναμη. Η παλήρια άρχιζε να υποχωρεί, αποκαλύπτοντας λωρίδες από ολισθηρό βράχο και συστάδες από σκούρα φύκια που κουνιόντουσαν με το νερό σαν ζωντανά πλάσματα. Το ημερολόγιο το ανέφερε. Τα χέρια της θάλασσας δείχνουν το δρόμο την ημέρα της εξαιρετικής παλήρειας. Και τα χέρια ήταν εκεί, μακριά χαλιά από καφέ φύκια που ξεκινούσαν από τον ωκεανό και έφταναν μέχρι τη βάση του βράχου. Ήταν ένα φυσικό σχέδιο, αλλά φαινόταν επίσης σκόπιμο, σαν ένας χάρτης σκαλισμένος από την ίδια τη θάλασσα. Ο Λύκος κατευθύνθηκε κατευθείαν προς το μεγαλύτερο από αυτά τα χέρια, κοιτάζοντας συνεχώς πίσω του για να βεβαιωθεί ότι ο Ανδρέας τον ακολουθούσε. Κατέβηκαν μια στενή καμπύλη του βράχου, που τώρα αποκαλύφθηκε από την άμποτη μέχρι να βρουν τον πιο απότομο τοίχο του βράχου. Το μέρος ήταν σκοτεινό, προστατευμένο από το άμεσο φως, με μια ιδιαίτερη μυρωδιά από άλμη και βρεγμένη πέτρα. Το ημερολόγιο το είχε περιγράψει έτσι: όπου ο βράχος σχηματίζει 3 κορυφές, υπάρχει μια κρυμμένη καρδιά, και όπου η καρδιά χτυπά, ο ήχος αλλάζει. Ο θαλασσοφύργος είχε ακριβώς 3 κορυφές ορατές όταν τον έβλεπαν από το πλοίο. Η κεντρική ήταν υψηλότερη
και εκεί τους οδηγούσε ο σκύλος. Ο Ανδρέας πλησίασε τον γρανιτένιο τοίχο. Ήταν συμπαγής, ομοιόμορφος, φαινομενικά αδιαπέραστος. «Δεν υπάρχει καμία πόρτα εδώ». Ο Λύκος αγνόησε το σχόλιο. Έτρεξε κατά μήκος της βάσης του βράχου, με το ρίγχος κολλημένο στο βράχο, μέχρι που σταμάτησε σε ένα σημείο που ήταν εντελώς καλυμμένο από πυκνά φύκια. Μύρισε 1 φορά, 2, και μετά γάβγισε 1 φορά, έντονα, με ακρίβεια, μια εντολή. Ο Ανδρέας ένιωσε ένα ρίγος να του διαπερνά τη σπονδυλική στήλη. Δεν ήταν τυχαία συμπεριφορά. Ο σκύλος ήξερε. Γονατίζοντας, έσπρωξε τα φύκια με τα χέρια του. Το κρύο λάσπη έτρεξε ανάμεσα στα δάχτυλά του. Σιγά σιγά η πραγματική επιφάνεια του βράχου εμφανίστηκε και εκεί ήταν κάτι που τον έκανε να κρατήσει την αναπνοή του. Δεν ήταν μια φυσική σχισμή. Ήταν ένας κύκλος, λίγο μεγαλύτερος από ένα νόμισμα, με ένα λεπτομερές σχέδιο εγκοπών, γρανάζια, καμπύλες, αυλακώσεις, πανομοιότυπα με αυτά του χάλκινου κλειδιού. Η καρδιά του Ανδρέα χτύπησε δυνατά. Ώστε αυτό ήταν. Υπήρχε πράγματι μια πόρτα. Έβγαλε το κλειδί από το σακίδιο του. Ο χαλκός λάμπει κάτω από τον γκρίζο φως του πρωινού, σαν να είχε γυαλιστεί την προηγούμενη μέρα. Ήταν ένα τέλειο κομμάτι μηχανικής. Τέριαζε στο σχέδιο του βράχου, σαν τα 2 μέρη να είχαν σμιλευτεί μαζί. Με σταθερό χέρι, ο Ανδρέας έβαλε το κλειδί στην υποδοχή. Γλίστρισε μέσα με ένα απαλό, σχεδόν κομψό κλικ. Ο Λύκος έκανε ένα βήμα πίσω, σε στάση ετοιμότητας, σαν στρατιωτικό σκύλος που περιμένει διαταγή. Ο Ανδρέας έβαλε τα χέρια του στη λαβή σε σχήμα T και γύρισε. Αρχικά δεν συνέβη τίποτα. Στη συνέχεια ένα βαθύ ρίγος διαπέρασε το βράχο κάτω από τα πόδια του, μια υπόγεια δόνηση που έκανε τον αέρα να φαίνεται πιο βαρύς. Το σχέδιο του βράχου άρχισε να κινείται. Λεπτές γραμμές, που πριν ήταν αόρατες, εμφανίστηκαν σαν κλωστές φωτός, σχηματίζοντας το τέλειο περίγραμμα μιας ορθογώνιας πόρτας ύψους σχεδόν 2 μέτρων. Ο ήχος που ακολούθησε ήταν γοητευτικός, σαν το γκρίνια ενός αρχαίου πλάσματος που ξυπνά μετά από δεκαετίες ύπνου. Ο βράχος γλίστρισε προς τα πίσω, αργά, βαριά, αποκαλύπτοντας ένα σκοτεινό τούνελ που προχωρούσε μέσα στο βράχο. Ο αέρας που διέφευγε από εκεί ήταν κρύος, ξηρός, χωρίς μυρωδιά αλατιού. Ήταν αέρας που δεν είχε αισθανθεί τον ωκεανό για πολύ καιρό. Ο Λύκος γρίλησε χαμηλά, όχι απειλητικά, αλλά με απόλυτη προσοχή. Ο Ανδρέας σήκωσε το φακό και έκανε ένα βήμα προς τα μέσα. Το φως έκοψε το σκοτάδι και αποκάλυψε λίες τέλεια δουλεμένες τείχους, καλυμμένους με κάποιο είδος σκούρου υλικού που απορροφούσε τη λάμψη. «Θεέ μου», μουρμούρισε. Αυτός το έσκαψε αυτό. Η ιδέα από μόνη της ήταν παράλογη. Αλλά η ακρίβεια του τούνελ δεν άφηνε καμία αμφιβολία. Αυτό ήταν ανθρώπινο έργο. Έργο του παππού του. Περπάτησαν δίπλα-δίπλα, άνθρωπος και σκύλος, πατώντας πάνω σε ένα ελαφρύ, σχεδόν ανεπαίσθητο μεταλλικό δάπεδο. Το τούνελ ήταν πιο ζεστό στο βάθος του από ό,τι στην είσοδο, μια αδύναμη, σχεδόν τεχνική ζέστη, σαν από μηχανές που είχαν πέσει σε νάρκη. Στο τέλος, υπήρχε μια βαριά μεταλλική πόρτα, με έναν κυκλικό τροχό στο κέντρο. Ο Ανδρέας πήρε μια βαθιά ανάσα. Αν έμπαινε εκεί, δεν θα ήταν πια ο άνθρωπος που ήταν, ανεξάρτητα από το τι θα συναντούσε. Γύρισε τον τροχό. Ο μηχανισμός ανταποκρίθηκε. Η πόρτα άνοιξε με έναν απαλό, σχεδόν σεβασμό ήχο. Και τότε ο Ανδρέας είδε. Και αυτό του έκοψε την ανάσα. Το εσωτερικό του βράχου ήταν μια τεράστια κυκλική αίθουσα, φωτισμένη από σειρές λευκών φώτων που άναβαν αυτόματα όταν ανιχνεύονταν κίνηση. Το κέντρο της αίθουσας καταλάμβαναν μεταλλικές κονσόλες, πίνακες, σκοτεινές οθόνες. Στους τοίχους, καλώδια, κυκλώματα, ολοκληρωμένες δομές υλικού που δεν ανήκαν σε κανένα ακαδημαϊκό ή κυβερνητικό ίδρυμα που γνώριζε. Ήταν αδύνατο να το αρνηθεί. Αυτό το μέρος ήταν ένας σταθμός. Ένας υπόγειος σταθμός. Και όχι ένας συνηθισμένος σταθμός. Ένας ακουστικός σταθμός. Τι είχε κατασκευάσει ο παππούς του εκεί δεν ήταν νεκρό. Ήταν σε νάρκη. Περίμενε. Και τώρα, επιτέλους, ο φύλακας είχε φτάσει. Ο Λύκος προχώρησε στο κέντρο της αίθουσας και κάθισε στραμμένος προς τον Ανδρέα, σαν να είχε ολοκληρώσει το δικό του μέρος της αποστολής. Ο Ανδρέας ένιωσε το βάρος της αλήθειας να πιέζει το στήθος του. Ο θαλασσοφύργος δεν ήταν η κληρονομιά. Ο σταθμός ήταν.
και όλα όσα θα ακολουθούσαν. Όλα. Μόλις είχαν ξεκλειδωθεί. Η σιωπή μέσα στην υπόγεια αίθουσα ήταν τόσο βαθιά που φαινόταν να έχει βάρος. Δεν ήταν απλώς απουσία ήχου, ήταν μια παρουσία, πυκνή, σαν ο ίδιος ο αέρας να περίμενε κάτι. Ο Ανδρέας παρέμεινε ακίνητος για πολλά δευτερόλεπτα, προσπαθώντας να αφομοιώσει αυτό που έβλεπε. Ήταν σαν να είχε μπει στην κοιλιά ενός πλάσματος φτιαγμένου από μέταλλο, φως και αρχαίο βράχο. Τα λευκά φώτα που άναψαν αυτόματα δημιουργούσαν μια τεχνητή φωτεινότητα που ερχόνταν σε αντίθεση με το πρωτόγονο περιβάλλον του βράχου. Το μεταλλικό δάπεδο είχε μια διακριτική λάμψη και η θερμοκρασία εκεί κάτω ήταν κρύα αλλά σταθερή. Τίποτα δεν θύμιζε την υγρασία του κόσμου από πάνω. Ήταν σαν να υπήρχε ένα άλλο σύμπαν κάτω από το θαλασσοπύργος. Ο λύκος προχώρησε μερικά βήματα μπροστά, σταμάτησε στο κέντρο της αίθουσας και κάθισε με τη σταθερή στάση ενός φρουρού που αναγνωρίζει το έδαφος. Δεν υπήρχε φόβος στο σώμα του. Μόνο ετοιμότητα. «Τι ήξερες?» μουρμούρισε ο Ανδρέας ανίκανος να πάρει τα μάτια του από το σκυλί. Περπάτησε αργά προς την κύρια κονσόλα. Τα πάνελ ήταν σχεδόν στρατιωτικής ακρίβειας, βουρτσισμένο ατσάλι, κουμπιά φθαρμένα μόνο στα απαραίτητα σημεία, οθόνες ενσωματωμένες στον καμπύλο τοίχο. Και στο βάθος, καταλαμβάνοντας σχεδόν όλο το μήκος του σκαμμένου βράχου, υπήρχε μια κατασκευή που ξεχώριζε ως η καρδιά αυτού του μέρους, μια τεράστια καμπύλη οθόνη, απενεργοποιημένη, καλυμμένη με ένα λεπτό στρώμα σκόνης. Ο Ανδρέας πέρασε τα δάχτυλά του πάνω της, νιώθοντας την λία επιφάνεια. Ο παππούς του το είχε κατασκευάσει κρυφά, με τα ίδια του τα χέρια, για χρόνια. Η ιδέα ήταν τόσο μεγαλειώδης που πονούσε. Άνοιξε το προστατευμένο ημερολόγιο, το ίδιο που είχε βρει κάτω από το τζάκι, και το ξεφύλισε μέχρι το τμήμα που μιλούσε για την ενεργοποίηση του σταθμού. Στις σελίδες, ο παππούς περιγράφει με σχεδόν αιμονική λεπτομέρεια τη σωστή ακολουθία: ενεργοποίηση ρυθμιστών, απελευθέρωση ενέργειας από τις μπαταρίες, δοκιμή ψήξης, έλεγχος αγωγών και μόνο τότε εκκίνηση του ακουστικού συστήματος. Ήταν περίπλοκο αλλά οικείο. Ο Ανδρέας αναγνώριζε μέρος αυτής της μεθοδολογίας. Ήταν πειθαρχία λειτουργίας. Ήταν ναυτικό. Έβαλε το χέρι του πάνω στο πρώτο πάνελ. Οι διακόπτες ήταν δίσκαμπτοι από τη μακροχρόνια αχρηστία, αλλά δεν ήταν μπλοκαρισμένοι. Όταν τράβηξε το κύριο μοχλό, ένας βαθύς ήχος διαπέρασε τον τοίχο σαν το αναστεναγμό ενός κοιμισμένου γίγαντα που ξυπνάει. Το φως έκτακτης ανάγκης αναβόσβησε. Μετά σταθεροποιήθηκε. Το δεύτερο πάνελ ανταποκρίθηκε με ένα καθαρό κλικ. Το τρίτο έκανε τα φώτα της αίθουσας να τρεμοπέσουν και σιγά σιγά μία απαλή δόνηση άρχισε κάτω από τα πόδια του, ένας χαμηλός ρυθμικός παλμός. Δεν φαινόταν να προέρχεται από μηχανές, φαινόταν να προέρχεται από τον ίδιο τον βράχο. Σαν ο θαλασσοπύργος να χρησιμοποιούνταν ως αγωγός. Ο λύκος σηκώθηκε αμέσως. Τα αυτιά του σηκώθηκαν, τα μάτια του καρφωμένα στον πίσω τοίχο. Δεν γρίλιζε. Άκουγε. «Το νιώθεις κι εσύ», ψιθύρισε ο Ανδρέας. Και τελικά πάτησε το τελευταίο κουμπί. Ενεργοποίηση ακουστικού συστήματος. Δεν συνέβη τίποτα για 2 δευτερόλεπτα. 3, 4. Και τότε η τεράστια οθόνη άναψε. Πρώτα με διακοπές, οριζόντιες γραμμές με πράσινο χρώμα, σαν η τεχνολογία να αναπνέει μετά από δεκαετίες εγκλωβισμένη σε γρανίτη. Στη συνέχεια άρχισαν να εμφανίζονται σύμβολα, κωδικοί, απλοποιημένοι χάρτες του Αιγαίου. Συγκεντρωτικοί κύκλοι επεκτείνονταν από ένα σημείο με την ένδειξη «θαλασσοπύργος». Αλλά όταν το σύστημα ξύπνησε πραγματικά, η αναπνοή του Ανδρέα σταμάτησε. Η οθόνη έπαψε να είναι οθόνη. Έγινε παράθυρο. Ένα παράθυρο προς τη θάλασσα. Προς τον ήχο της θάλασσας. Η αόρατη συμφωνία του Αιγαίου υλοποιήθηκε μπροστά του σε ζωντανά, παλόμενα, οργανικά χρώματα και σχήματα. Ο μακρινός θόρυβος ενός φορτηγού πλοίου εμφανιζόταν ως μια μακριά λωρίδα βαθύ μπλε. Η κίνηση των κοπαδιών δημιουργούσε λαμπερά σχεδόν ασημένια σημεία. Τα υποβρύχια ρεύματα λάμπουν σε πράσινες κύματα που χόρευαν το ένα πάνω στο άλλο σαν πέπλα. Ο Ανδρέας δεν μπορούσε να μιλήσει. Αυτό ήταν. Αδύνατο. Ήταν όμορφο. Ήταν γιγαντιαίο. Έβλεπε τη θάλασσα να αναπνέει. Έβλεπε τον πλανήτη να δονείται. Ο λύκος πλησίασε αργά την οθόνη, καθισμένος δίπλα του. Ο σκύλος φαινόταν επίσης υπνοτισμένος, σαν να αναγνώριζε αυτόν τον κόσμο των ορατών ήχων. Ίσως επειδή κατά κάποιον τρόπο τον είχε πάντα ακούσει. Ο παππούς του έγραφε για αυτό στα ημερολόγια του.
Η θάλασσα μιλάει συνεχώς, αλλά μόνο όποιος είναι σε σιωπηλή αγρυπνία μπορεί να το ακούσει. Ο Ανδρέας ένιωσε το στήθος του να καίει. Ένα ρίγος διαπέρασε το σβέρκο του. Ο παππούς του είχε περάσει δεκαετίες εκεί, μόνος. Ακούγοντας αυτό το υπόγειο σύμπαν που κανείς άλλος δεν γνώριζε και τώρα ήταν μέρος του. Με τα χέρια του ακόμα να τρέμουν, ο Ανδρέας επέστρεψε στο ημερολόγιο. Στα επόμενα κεφάλαια υπήρχαν τεχνικές σημειώσεις για ένα σύστημα ακουστικής συλλογής που ήταν εγκατεστημένο όχι μόνο στο βράχο, αλλά και σε φυσικές ρογμές του υποθαλάσσιου βυθού γύρω από αυτό. Ο παππούς είχε μετατρέψει το θαλασσοπύργο σε μια ζωντανή κεραία, έναν εξαιρετικά αποτελεσματικό ενισχυτή για οποιαδήποτε θαλάσσια δόνηση. Αλλά υπήρχε και κάτι άλλο. Υπήρχαν σελίδες που είχαν σβηστεί, αποσπάσματα που είχαν διαγραφεί και φράσεις που δεν ήταν ολοκληρωμένες, σαν ο παππούς να είχε διστάσει. Δεν μπορούν να το ξέρουν όλοι. Δεν είναι όπλο. Είναι ασπίδα. Ο εχθρός είναι η λάθος σιωπή. Και τότε, στο τέλος μιας σχεδόν δυσανάγνωστης σελίδας, αν διαβάζεις αυτό, Ανδρέας, το ρολόι είναι τώρα δικό σου. Ο λαιμός του Ανδρέα σφίχτηκε. Έκλεισε το ημερολόγιο με προσοχή σαν να ήταν ιερό αντικείμενο. Η οθόνη πίσω του συνέχιζε να ζει, να πάλεται με τη θάλασσα. Ο ήχος του κόσμου έρεε μπροστά στα μάτια του. Κάθε κίνηση του νερού, κάθε πλοήγηση, κάθε διαταραχή στα βάθη. Και για πρώτη φορά από την αποστράτευσή του από το ναυτικό, ο Ανδρέας ένιωσε κάτι παρόμοιο με αυτό που είχε χάσει. Σκοπό. Αλλά δεν ήταν όλα όμορφα εκείνη την εποχή. Όταν ρύθμισε τον πίνακα για να μεγεθύνει την περιοχή στα βόρεια, περιμένοντας να δει μόνο ρεύματα και μεταναστευτικά ψάρια, εμφανίστηκε μια κοιλίδα, μικρή, πυκνή, σκούρα μπλε, που κινούνταν αργά. Ένα υποβρύχιο. Όχι, δεν υπήρχε καταγεγραμμένη διαδρομή για κανένα εκείνη την ημέρα. Τουλάχιστον, όχι επίσημα. Η κοιλίδα κινούνταν με σκόπιμο, υπολογισμένο τρόπο. Ο λύκος γρύλισε χαμηλά. Ο Ανδρέας ένιωσε το σώμα του να παγώνει. «Τι μου δείχνεις?» μουρμούρισε. Δεν υπήρξε απάντηση. Μόνο ο βαθύς ήχος της θάλασσας. Και η σιωπή του βράχου, μια σιωπή που φαινόταν έτοιμη να σπάσει. Κάτι ερχόταν. Κάτι που δεν ήταν μέρος του σχεδίου του παππού του. Κάτι που δεν έπρεπε να βρίσκεται εκεί. Και ο Ανδρέας είχε την ξεκάθαρη αίσθηση ότι η σιωπηλή παρακολούθηση ήταν έτοιμη να πάψει να είναι απλή παρατήρηση. Ήταν έτοιμη να γίνει άμυνα. Η θάλασσα, που μέχρι τότε φαινόταν να αναπνέει κάτω από την επιφάνεια του σόναρ, άρχισε να αλλάζει πριν καν ο Ανδρέας το αντιληφθεί από τις οθόνες. Η ατμοσφαιρική πίεση έπεσε σαν βαρύς κουρτίνας και ο αέρας του θαλασσοπόργου έγινε πυκνός, με μια σχεδόν απτή ηλεκτρική ενέργεια. Ο άνεμος άλλαξε από σύντομες και νευρικές κατευθύνσεις σε μακριές ρηπές, κοφτερές σαν λεπίδες. Ήταν το είδος της αλλαγής που κάθε έμπειρος ψαράς αναγνώριζε. Μια σοβαρή καταιγίδα σχηματιζόταν. Ο λύκος περπατούσε νευρικά πάνω κάτω στην κορυφή του βράχου. Κοίταζε τον ορίζοντα, μετά τον Ανδρέα, μετά ξανά τη θάλασσα, σαν να προσπαθούσε να τον προειδοποιήσει για κάτι που δεν είχε ακόμα μορφή. Ο Ανδρέας, από την πλευρά του, είχε περάσει ώρες μέσα στο σταθμό, παρατηρώντας εκείνο το μικρό σκούρο μπλε σημάδι στο σόναρ, πυκνό μεθοδικό που πλησίαζε αργά. Ένα παράνομο υποβρύχιο που έπλεε χωρίς αναγνωριστικά. Το είδος της πλοήγησης που δεν γινόταν τυχαία. Το είδος της πλοήγησης που γινόταν όταν υπήρχε κάτι να αναζητήσει. Και τότε, σαν το πεπρωμένο να είχε επιλέξει την χειρότερη δυνατή στιγμή, άκουσε έναν άλλο ήχο. Δεν προερχόταν από το σταθμό. Προερχόταν από έξω. Προερχόταν από τη θάλασσα. Ήταν ο γυαλιστερός, αλαζονικός και εντελώς εκτός τόπου βρυχυθμός ενός κινητήρα υψηλής απόδοσης. Όχι ο τραχής και κουρασμένος κινητήρας ενός αλλιευτικού σκάφους, αλλά ο κοφτός βρυχυθμός ενός πολυτελούς σκάφους. Ο Ανδρέας ανέβηκε στην επιφάνεια από το εσωτερικό πέρασμα και αναδύθηκε στην κορυφή του βράχου ακριβώς τη στιγμή που το λευκό σκάφος εμφανίστηκε από την αυξανόμενη ομίχλη. Έκοβε τα κύματα με απερίσκεπτη ταχύτητα, χωρίς κανένα σεβασμό για τις προειδοποιήσεις της θάλασσας που ήταν έτοιμη να εξαγριωθεί. Στην πλώρη, όρθιος με το ακριβό μπουφάν του φουσκωμένο από τον άνεμο, στεκόταν ο Νίκος. «Όχι», μουρμούρισε ο Ανδρέας. «Όχι τώρα». Αλλά η θάλασσα δεν διάλεγε στιγμές, ούτε και η απληστία του Νίκο.
Το σκάφος επιβράδυνε καθώς πλησίαζε στον όρμο, όπου η επιφάνεια είχε ήδη αρχίσει να κυματίζει ακανόνιστα. Δίπλα στον Νίκο ήταν δύο άγνωστοι, εύσωμοι άνδρες, και οι δύο με σκληρή έκφραση και στάση που έδειχνε ότι είχαν ρίξει πόρτες ή ανθρώπους για χρήματα. Ο ένας ήταν πολύ ψηλός, με φαρδιούς ώμους και αδιάφορο βλέμμα. Ο άλλος ήταν ευκίνητος, με νεύρα που έτρεμαν κάτω από το δέρμα του, ο τύπος που κινείται πολύ γρήγορα για να φαίνεται ήρεμος. Το σκάφος αγκυροβόλησε αδέξια, συγκρουόμενο με το βράχο σαν ο πιλότος να μην ήταν συνηθισμένος να οδηγεί οτιδήποτε δεν ήταν ασφαλτοστρωμένο. Ο Νίκος φώναξε κάτι, γελούσε, φαινόταν μεθυσμένος από την ίδια του την αλαζονία και από τον άνεμο που τον τιμωρούσε. Ο Λύκος γρίλησε. Ένα βαθύ, βαρύ γρίλισμα που αντίχησε στο γρανιτένιο δάπεδο σαν να ήταν μέρος της ίδιας της γης. Ο Ανδρέας ήξερε ότι έπρεπε να κατέβει. Οι άντρες εμφανίστηκαν στην στενή ανηφόρα. Ο Νίκος ήταν μπροστά προσπαθώντας να διατηρήσει την ισορροπία του στο ολισθηρό βράχο. Τα ακριβά παπούτσια του ήταν εντελώς ακατάλληλα για αυτό το έδαφος. «Ξάδελφε», φώναξε, ανοίγοντας τα χέρια του με ψεύτικο ενθουσιασμό. «Επιτέλους, νόμιζα ότι με απέφευγες». «Γύρνα στο πλοίο», απάντησε ο Ανδρέας αποφασιστικά. «Ο καιρός θα χειροτερέψει. Δεν είναι ασφαλές εδώ». «Δεν είναι ασφαλές για σένα», αντέδρασε ο Νίκος, δείχνοντας με το δάχτυλό του και χαμογελώντας δηλητηριωδώς. «Για μένα όλα είναι μια χαρά». Οι δύο άντρες πίσω του παρακολουθούσαν σιωπηλά, μισθοφόροι. Ο Ανδρέας αναγνώριζε τον τύπο, μάτια εκπαιδευμένα να μετρούν αποστάσεις και πλεονεκτήματα. Ο ψηλότερος κουβαλούσε μια μεγάλη βαριά τσάντα. Ο μικρότερος φαινόταν έτοιμος να ορμήσει με το παραμικρό. Ο Λύκος στάθηκε ανάμεσα στον Ανδρέα και τους τρεις, σαν ζωντανός τείχος. Ο Νίκος γέλασε με το σκύλο. «Κοίτα, ο πιστός σου φύλακας είναι ακόμα εδώ». Έκανε μια κίνηση περιφρόνησης. «Πού είναι η περιουσία, Ανδρέα? Πού είναι η τεχνολογία που ο γέρος Αντώνης έκρυψε εδώ?» «Γιατί ναι». Το ανακάλυψα. Ο Ανδρέας ένιωσε την καρδιά του να σφίγγεται. «Τι ανακάλυψες?» «Τα πάντα». Ο Νίκος άνοιξε τα χέρια του θεατρικά. «Προσέλαβα λογιστές. Έψαξα 30 χρόνια συναλλαγών του γέρου. Ξόδεψε μια περιουσία σε ναυτική μηχανική, ειδικές μεταφορές, βιομηχανικό εξοπλισμό, όλα κατευθυνόμενα προς αυτό το άχρηστο βράχο». Χτύπησε το πόδι του πάνω στην πέτρα. «Και τώρα, ξάδελφε, όλα αυτά είναι δικά μου». Ο Ανδρέας έκλεισε το στόμα του. «Δεν είναι δικά σου και δεν έχεις ιδέα με τι έχεις να κάνεις». «Έχω». Το χαμόγελο του Νίκο έγινε πιο στενό. «Έχω επενδυτές. Μια ομάδα που ενδιαφέρεται πολύ να μάθει τι έκανε ο παππούς σου εδώ. Ισχυροί άνθρωποι. Άνθρωποι που πληρώνουν πολλά για καινοτόμο τεχνολογία». Ένα βαθύ κρύο κατέλαβε τον Ανδρέα. «Προσπάθησες να το πουλήσεις?» Ο Νίκος σήκωσε το πηγούνι του. «Φυσικά. Τι νόμιζες ότι θα έκανα? Θα έφτιαχνα ένα άγαλμα προς τιμήν του γέρου ερημίτη?» Ο άνεμος δυνάμωσε. Η θάλασσα χτυπούσε με ανανεωμένη βία τα βράχια, σαν να είχε ακούσει τη συζήτηση, σαν να είχε εξοργιστεί μαζί με τον Ανδρέα. Ο καιρός χειροτέρευε γρήγορα. Σκοτάδι στο δυτικό ορίζοντα, κύματα που μεγάλωναν, αστραπές που εμφανίζονταν στα μακρινά σύννεφα. Και ο Νίκος δεν πρόσεχε τίποτα. Ή δεν τον ένοιαζε. «Πάμε μέσα», είπε ο Νίκος κάνοντας ένα βήμα. «Δείξε μου τι έκρυψε ο γέρος». Ο Λύκος προχώρησε μισό βήμα γριλίζοντας πραγματικά τώρα. Ο ψηλότερος μισθοφόρος έβαλε το χέρι στην τσέπη σαν να ήταν έτοιμος να αντιδράσει στον σκύλο. Ο Ανδρέας ύψωσε τη φωνή του. «Μείνετε εκεί που είστε». Οι τρεις σταμάτησαν. Ο άνεμος φύσηξε, σηκώνοντας σταγόνες αλμυρού νερού που κόλλησαν στο πρόσωπο του Ανδρέα. Έπιασε μία βαθιά ανάσα. Έπρεπε να κερδίσει χρόνο. Έπρεπε να τους οδηγήσει σε ένα ελεγχόμενο μέρος. Το σπίτι ήταν πολύ εύθραυστο για μάχη, αλλά ο υπόγειος σταθμός. Όχι, ο σταθμός δεν έπρεπε να εκτεθεί, ούτε να φανεί, ούτε να αγγιχτεί. Αλλά υπήρχε κάτι πιο επίγον. Η θάλασσα άλλαζε πολύ γρήγορα. Τα κύματα χτυπούσαν το βράχο με τόση δύναμη που έκαναν το έδαφος να τρέμει. Ο Λύκος σήκωσε το κεφάλι προς τον ορίζοντα και έβγαλε ένα σύντομο γάβγισμα. Δεν ήταν προειδοποίηση για τους άντρες. Ήταν προειδοποίηση για τον Ανδρέα. «Θα πεθάνετε αν μείνετε εδώ», είπε τελικά ο Ανδρέας, με τη φωνή του να μεταφέρει την απόλυτη αλήθεια της κατάστασης.
Η καταιγίδα θα χτυπήσει αυτό το βράχο με όλη της τη δύναμη σε λίγα λεπτά. Δεν θα έχετε τρόπο να επιστρέψετε στο πλοίο. Πρέπει να φύγετε τώρα». Ο Νίκος γέλασε. Ένα στριγκλό, απελπιστικά ανίδεο γέλιο. «Νομίζεις ότι ήρθα μέχρι εδώ για να φύγω επειδή έχει αέρα?» Έκανε ένα ακόμα βήμα. «Τώρα, Ανδρέα, είτε μου δείξεις αυτό που θέλω, είτε». Η φράση διακόπηκε από έναν κρότο. Η πρόσκρουση ενός κολοσιαίου κύματος έκανε το βράχο να δονείται σαν καμπάνα. Το έδαφος σιώταν. Το νερό ανέβηκε στο πλάι του βράχου σαν ένα γιγάντιο χέρι που προσπαθούσε να αρπάξει το σπίτι. Ο πιο κοντός μισθοφόρος έβρισε δυνατά. Ο πιο ψηλός κοίταξε τη θάλασσα με τρόμο. Ο Νίκος χλώμιασε. Και ο Ανδρέας συνειδητοποίησε ότι δεν είχε άλλη επιλογή. «Μπείτε μέσα», είπε τελικά. «Από εδώ». Αυτό ήταν. Έπρεπε να τους περιορίσει στο μόνο μέρος που μπορούσε να αντέξει την καταιγίδα και να τους εμποδίσει να βρουν το δρόμο για το σταθμό μέχρι να είναι πολύ αργά. Γύρισε και έτρεξε μπροστά. Ο Λύκος τον ακολούθησε, τρέχοντας σιωπηλά με τεντωμένους μυς. Πίσω οι τρεις άντρες σκόνταφταν φωνάζοντας ο ένας τον άλλο, προσπαθώντας να διατηρήσουν την ισορροπία τους πάνω στο βράχο που τώρα δέχονταν επίθεση από όλο και μεγαλύτερα κύματα. Το σπίτι εμφανίστηκε σαν φάντασμα μέσα στην ομίχλη. Ο Ανδρέας μπήκε πρώτος, ο Λύκος από πίσω, και μόλις πρόλαβε να γυρίσει πριν ο άνεμος σπάσει την πόρτα στον τοίχο. Η καταιγίδα είχε ξεσπάσει, χωρίς προειδοποίηση, χωρίς έλεος, και αυτός, ο Λύκος και τρεις άνδρες που τους κίνησε η απληστία, ήταν παγιδευμένοι στον χειρότερο βράχο του Αιγαίου εκείνη τη στιγμή. Η θάλασσα βρυχόταν τόσο δυνατά που κατάπινε όλους τους ανθρώπινους ήχους, και ο Ανδρέας συνειδητοποίησε την αλήθεια που ο παππούς του πάντα γνώριζε. Ο θαλασσοφύργος δεν ήταν ποτέ απλώς ένας βράχος, ήταν μία δοκιμασία. Και είχε αρχίσει. Ο κόσμος κατέρεε γύρω από το σπίτι. Η καταιγίδα χτυπούσε το θαλασσοπύργος με μια βιαιότητα που ο Ανδρέας δεν είχε ξαναδεί. Ο άνεμος βρυχόταν σαν ζωντανό πλάσμα, ρίχνοντας κύματα πάνω στο βράχο με δύναμη που έσπαγε τα πάντα. Ο ήχος ήταν τόσο εκοφαντικός που φαινόταν εξωπραγματικός, ένα συνεχές βαρύ βρυχυθμό, ικανό να κάνει κάθε πλευρά να δονείται. Η πόρτα του σπιτιού, που λίγα λεπτά πριν είχε ξεριζωθεί από τον άνεμο, χτυπούσε στον τοίχο με απότομα χτυπήματα, σαν να προσπαθούσε να ξεφύγει από εκείνο το μέρος. Ο αέρας στο εσωτερικό κειμενόταν μεταξύ της υγρής ζέστης, της ανθρώπινης αναπνοής και του κοφτερού κρύου που έφερνε η καταιγίδα. Ο Νίκος, μουσκεμα, παγωμένος και τελικά συνειδητοποιώντας τον κίνδυνο, ήταν χλωμός σαν ασβέστης. Οι δύο άντρες του προσπαθούσαν να κρατήσουν τα έπιπλα και να κλείσουν τα κενά, αλλά ήταν άχρηστο. Το σπίτι ήταν πολύ εύθραυστο για να αντιμετωπίσει αυτή την οργή. Κάθε ρηπή ανέμου έκανε τους τοίχους να τρέμουν. Κάθε πρόσκρουση των κυμάτων στη βάση του βράχου ανέβαινε σαν βροντί στα θεμέλια. Ο Λύκος γρίλιζε χαμηλά, χωρίς σταματημό, περπατώντας σε κύκλους. Δεν ήταν φόβος. Ήταν εγρήγορση. Ο Ανδρέας καταλάβαινε αυτή τη συμπεριφορά. Είχε δει εκπαιδευμένα σκυλιά να αντιδρούν έτσι. Όταν το έδαφος άρχιζε να απειλεί να καταρρεύσει. «Πρέπει να φύγουμε από εδώ», φώναξε ο πιο κοντός μισθοφόρος, προσπαθώντας να ακουστεί. «Αυτό το σπίτι δεν θα αντέξει». «Πού, ιδιοφυΐα μου», φώναξε ο Νίκος, κρατώντας το πίσω μέρος μιας καρέκλας. «Θα πετάξουμε από τον γκρεμό». Ο Ανδρέας πήρε μια βαθιά ανάσα, παλεύοντας με τον πανικό που απειλούσε να τον κατακλείσει. Ο ήχος της καταιγίδας, αυτό το απόλυτο χάος, θα μπορούσε εύκολα να τον μεταφέρει πίσω στις χειρότερες στιγμές της στρατιωτικής του ζωής. Αλλά δεν είχε χρόνο για τέτοια. Δεν είχε περιθώριο να δείξει αδυναμία. Κοίταξε τον Λύκο. Ο σκύλος στεκόταν μπροστά από την εσωτερική πόρτα που οδηγούσε στο διάδρομο προς το σταθμό, ακίνητος και σταθερός. Έστρεψε τα κεχριμπαρένια μάτια του στον Ανδρέα σαν να έλεγε «Τώρα». «Όλοι σας», φώναξε ο Ανδρέας, «ελάτε μαζί μου». «Είσαι τρελός», φώναξε ο Νίκος. «Δεν θα μπω σε μια τρύπα στη μέση του βράχου». Ένα νέο κύμα χτύπησε τον θαλασσοπόργο με τέτοια δύναμη που ολόκληρο το σπίτι έγειρε προς τα δεξιά. Ο Νίκος έπεσε στα γόνατα. Ο τεράστιος μισθοφόρος κράτησε το πλαίσιο της πόρτας και έβγαλε μια σύντομη κραυγή. Ο μικρότερος χτύπησε το κεφάλι του στο τραπέζι. Σκόνη έπεσε από την οροφή σαν γκρίζα χιόνι. Το μήνυμα του νησιού ήταν σαφές. «Μείνετε στην επιφάνεια και θα πεθάνετε».
Ο Ανδρέας έτρεξε προς τον Νίκο, αρπάζοντάς τον από το βρεγμένο γιακά. «Ή έρχεσαι, ή η καταιγίδα θα σε παρασύρει. Διάλεξε». Ο Νίκος, για πρώτη φορά μετά από χρόνια, φάνηκε να μην έχει απάντηση. Ο Ανδρέας τον τράβηξε από το πουκάμισο, σπρώχνοντάς τον προς την εσωτερική πόρτα. Οι μισθοφόροι τον ακολούθησαν, όχι επειδή τον εμπιστεύονταν, αλλά από καθαρό ένστικτο επιβίωσης. Το έδαφος έτρεμε σαν ένα πλάσμα έτοιμο να σπάσει. Ο Λύκος προχώρησε μπροστά οδηγώντας το δρόμο, με την ουρά του χαμηλωμένη και το σώμα του τεντωμένο σαν βέλος. Πέρασαν την πόρτα, κατέβηκαν τη μικρή πέτρινη σκάλα που φωτιζόταν μόνο από ένα αδύναμο φανάρι που κρατούσε ο Ανδρέας. Ο αέρας μέσα στο πέρασμα ήταν ξηρός, σχεδόν ζεστός, μια απότομη και σουρεαλιστική αλλαγή μετά το χάος έξω. Με κάθε βήμα, ο ήχος της καταιγίδας γινόταν πιο αμυδρός. Όταν έφτασαν στο εσωτερικό τούνελ, η σιωπή ήταν τόσο ξαφνική που φαινόταν αδύνατη. Μια σχεδόν απόλυτη σιωπή. Μια βαριά σιωπή. Μια σιωπή. Επαγρυπνητική. Ο Νίκος κοίταξε γύρω του, έκπληκτος. «Τι είναι αυτό?» μουρμούρισε. Ο Ανδρέας τον έσπρωξε πιο μέσα. «Εδώ είναι που θα μείνετε ζωντανοί». Ο Λύκος προχώρησε προς τη μεταλλική πόρτα του σταθμού. Ο Ανδρέας γύρισε με δύναμη τον κεντρικό τροχό. Ο μηχανισμός ανταποκρίθηκε με το μεταλλικό κροτάλισμα ενός στιβαρού εξοπλισμού που εξακολουθούσε να λειτουργεί παρά τις δεκαετίες. Η πόρτα άνοιξε, αποκαλύπτοντας τη μεγάλη αίθουσα που φωτιζόταν από τα αυτόματα λευκά φώτα. Οι τρεις άνδρες έμειναν ακίνητοι. Ο ψηλότερος μισθοφόρος άφησε να του ξεφύγει μια βρισιά. Ο μικρότερος άνοιξε τα μάτια του σαν παιδί μπροστά σε ένα τέρας. Ο Νίκος, για μερικά δευτερόλεπτα, ξέχασε την ίδια του την απληστία. «Θεέ μου», ψιθύρισε. Ο σταθμός ήταν επιβλητικός ακόμα και για όσους δεν καταλάβαιναν τον σκοπό του. Οι καμπύλες τείχη, η τεχνολογία ενσωματωμένη στο βράχο, ο ημικυκλικός πίνακας οθονών. Αλλά αυτό που άφηνε άφωνους δεν ήταν η μηχανική. Ήταν η αίσθηση ότι βρισκόντουσαν μέσα σε κάτι ζωντανό, κρυμμένο από τον κόσμο. Ο θαλασσοπύργος δονιόταν εκεί μέσα. Ήταν σαν να βρισκόταν κανείς στην ήσυχη καρδιά ενός γιγάντιου ζώου. Ο Λύκος στάθηκε δίπλα στον Ανδρέας, με όλο το σώμα του στραμμένο προς τα εμπρός. Ο σκύλος κοίταζε την κύρια οθόνη που εξακολουθούσε να δείχνει τις συχνότητες της θάλασσας με έντονα και βαθιά χρώματα. Και τότε εμφανίστηκε η καταιγίδα. Η οθόνη μετέφρασε τη βία έξω σε φωτεινές μορφές, τεράστιες κορυφές κυμάτων που αναπαριστώνταν από κόκκινες σπήρες, σπασμένες πράσινες γραμμές που υποδείκνυαν έντονες δονήσεις στο βράχο, σκούρες μπλε κοιλίδες που κινούνταν σαν σκιές κάτω από το νερό. Ο Νίκος έκανε ένα βήμα μπροστά, υπνοτισμένος. «Τι είναι αυτό?» ρώτησε. Ο Ανδρέας δεν απάντησε. Περπάτησε μέχρι τον κεντρικό πίνακα ρυθμίζοντας μερικά χειριστήρια. Έπρεπε να καταλάβει την προσέγγιση της σκούρας μπλε κοιλίδας που τον είχε ανησυχήσει νωρίτερα. Θα έπρεπε να είχε εξαφανιστεί με την καταιγίδα. Τα υποβρύχια δεν λειτουργούσαν σε ανοιχτή θάλασσα υπό αυτές τις συνθήκες. Ήταν αυτοκτονία, αλλά αυτή ήταν εκεί, πιο κοντά, πολύ πιο κοντά. Ο Λύκος γρίλησε. Ο βαθύς ήχος αντίχησε στο μεταλλικό δωμάτιο. «Κάτι έρχεται προς τα εδώ», είπε τελικά ο Ανδρέας, χωρίς να πάρει τα μάτια του από την προβολή. «Και δεν μπλέει τυχαία». Ο ψηλότερος μισθοφόρος πλησίασε υψώνοντας τη φωνή του. «Είναι υποβρύχιο». «Ναι», απάντησε ο Ανδρέας. «Ένα που δεν θέλει να ανιχνευθεί, αλλά ο σταθμός το βλέπει. Το νησί το ακούει». Ο Νίκος κατάπιε το σάλιο του. Αυτοί είναι οι αγοραστές μου». Ο Ανδρέας έκλεισε τα μάτια του για ένα δευτερόλεπτο. Ήταν ακριβώς αυτό που φοβόταν. «Κάλεσες ανθρώπους να έρθουν να πάρουν μυστική τεχνολογία από τον ίδιο σου τον παππού. Στη μέση της θάλασσας, χωρίς να το αναφέρεις σε κανέναν». Η φωνή του ήταν βαριά, αλλά δεν ήταν καθαρή οργή. Ήταν κάτι χειρότερο. Ήταν απογοήτευση. «Δεν έχεις ιδέα ποιοι είναι, έτσι δεν είναι?» Ο Νίκος δεν απάντησε. Η καταιγίδα βούιζε έξω. Η οθόνη έδειχνε το σήμα του υποβρυχίου να αναμειγνύεται με το ακουστικό χάος της θάλασσας, χρησιμοποιώντας το ως καμουφλάζ. Ο σταθμός το αναγνώριζε, αλλά κανένα συνηθισμένο πλοίο δεν θα μπορούσε να ξέρει ότι βρισκόταν εκεί. Ένα αρπακτικό που πλέει κάτω από το πέπλο του ωκεανού. Και ερχόντουσαν ακριβώς για το θαλάσσο πύργος.
«Νομίζουν ότι τα ανακάλυψα όλα», μουρμούρισε ο Νίκος, διστάζοντας. «Νομίζουν ότι ο σταθμός είναι δικός μου, ότι μπορώ να παραδώσω το σχέδιο». Ο Ανδρέας γύρισε αργά. «Και τότε θα ανέβουν εδώ κατά τη διάρκεια μιας καταιγίδας για να διαπραγματευτούν». Έκανε ένα βήμα προς τον ξάδελφό του. «Νίκος, δεν θα διαπραγματευτούν. Θα κόψουν τους δεσμούς, θα σβήσουν τα ίχνη και εσύ είσαι το ίχνος». Το πρόσωπο του Νίκου έχασε το χρώμα του. Ο Λύκος γρίλησε πιο βαθιά. Ο μικρότερος μισθοφόρος μουρμούρισε. «Είμαστε παγιδευμένοι εδώ». Ο Ανδρέας επέστρεψε στον πίνακα και ξεκίνησε ένα παλιό πρωτόκολλο που ήταν σημειωμένο στα ημερολόγια του παππού του, ένα κωδικοποιημένο αίτημα εντοπισμού. Ο σταθμός εξέπεμψε ένα κατευθυντικό ακουστικό σήμα, ένα μήνυμα που μπορούσε να ερμηνευτεί μόνο από όσους γνώριζαν τον κώδικα των παλαιών ειδικών μονάδων του ναυτικού. Ήταν ένα αίτημα για βοήθεια. Κρυμμένο μέσα σε μια ακολουθία φυσικών συχνοτήτων, το είδος του μηνύματος που μόνο ένα εκπαιδευμένο αυτί θα μπορούσε να καταλάβει. Ο σταθμός απάντησε με ένα απαλό παλμό και ο Ανδρέας, με την καρδιά του να χτυπάει δυνατά, είπε την μόνη αλήθεια που ήταν δυνατή εκείνη τη στιγμή. «Η καταιγίδα θα περάσει. Το υποβρύχιο όχι. Και όταν φτάσουν εδώ». Κοίταξε τον Νίκο, τους δύο μισθοφόρους και μετά τον Λύκο, σταθερό, προσεκτικό, έτοιμο. «Θα είμαστε σε πόλεμο μέσα στο βράχο». Η σιωπή μέσα στο σταθμό διήρκεσε μόνο λίγα δευτερόλεπτα, αλλά φάνηκε σαν μία αιωνιότητα. Ήταν το είδος της σιωπής που προηγήθηκε αποφασιστικών κινήσεων, ο ακριβής ήχος ενός πεπρωμένου που άλλαζε. Ο Ανδρέας παρατηρούσε τους φωτεινούς παλμούς στην οθόνη, κάθε σημείο να μεταφράζει πιέσεις, δονήσεις και ήχους που η θάλασσα έκρυβε από τον κόσμο. Και εκεί, ανάμεσα στη θύελλα και τα βαθιά στρώματα νερού, το παράνομο υποβρύχιο συνέχιζε να προχωρά. Στα μάτια οποιουδήποτε ραντάρ επιφάνειας, εκείνο το σκάφος θα ήταν αόρατο. Αλλά ο σταθμός δεν εξαρτιόταν από δορυφόρους ή συμβατική μετάδοση. Άκουγε. Και το να ακούει του επέτρεπε να βλέπει αυτό που κανείς άλλος δεν έβλεπε. Ο Λύκος κάθισε κοντά στον Ανδρέα, αλλά η στάση του δεν ήταν ήρεμη. Ήταν σε ετοιμότητα. Ο σκύλος κοίταζε πότε το τούνελ, πότε τον πίνακα, σαν να προσπαθούσε να παρακολουθεί τα πάντα ταυτόχρονα. Το σώμα του ήταν άκαμπτο, οι μύες του σε εγρήγορση για κάθε δόνηση του εδάφους. Ο Νίκος περπατούσε από τη μία πλευρά στην άλλη, με σύντομες αναπνοές γεμάτος πανικό. «Το ξέρουν», μουρμούριζε. «Ξέρουν ότι είμαστε εδώ». «Φυσικά και το ξέρουν», απάντησε ο Ανδρέας, χωρίς να πάρει τα μάτια του από την οθόνη. «Ήρθαν σε αυτό το βράχο εξαιτίας σου και εξαιτίας αυτού που πιστεύουν ότι μπορείς να τους προσφέρεις». Ο πιο κοντός μισθοφόρος κρατούσε ένα πιστόλι που μέχρι τότε ήταν κρυμμένο κάτω από το πουκάμισό του. Ο πιο ψηλός είχε το βλέμμα του καρφωμένο στη μεταλλική πόρτα, σαν να φοβόταν ότι κάποιος θα μπορούσε να την σπάσει από το τούνελ, κάτι που, δεδομένων των συνθηκών έξω, δεν ήταν αδύνατο. Ακόμα και σφραγισμένη, η σταθμός φαινόταν ευάλωτη στο βάρος της κατάστασης. Ο Ανδρέας πάτησε μερικά κουμπιά στον πίνακα. Στην οθόνη, ο ακουστικός χάρτης έδειχνε το υποβρύχιο να πλησιάζει την πιο βαθιά ζώνη του υποθαλάσσιου υφάλου, βόρεια του βράχου. Το σκάφος δεν ήταν μικρό, ήταν μεγάλο και σύγχρονο. «Μειώνουν ταχύτητα», μουρμούρισε ο Ανδρέας, ρυθμίζοντας την κλίμακα. «Ετοιμάζονται να ανέβουν, να ανέβουν». Ο Νίκος κατάπιε το σάλιο του. «Μα με αυτή την καταιγίδα». «Δεν έχουν άλλη επιλογή», απάντησε ο Ανδρέας. «Η θάλασσα είναι πολύ άσχημη για προσεγγίσεις με ελαφρύ εξοπλισμό. Πρέπει να έρθουν κατευθείαν. Σε κάποιο σημείο θα αναδυθούν». Ο Λύκος γρίλησε σύντομα, απότομα, ένας ξηρός, προειδοποιητικός ήχος. Η οθόνη έδειξε την τελική προσέγγιση. Το υποβρύχιο ευθυγραμμιζόταν με τη φυσική πλατφόρμα του βράχου, ακριβώς εκεί όπου η άμποτη θα αποκάλυπτε μια ασφαλή περιοχή για αγκυροβόληση. Είχαν μελετήσει το μέρος, ήξεραν πώς να φτάσουν. Η καρδιά του Ανδρέα χτυπούσε δυνατά. Χρειαζόταν το μήνυμα να φτάσει στους συμμάχους του ναυτικού. Χρειαζόταν κάποιος να αποκωδικοποιήσει το ακουστικό σήμα SOS πριν να είναι πολύ αργά. Αλλά η καταιγίδα τα περιπλέκονταν όλα. Η ατμόσφαιρα ήταν κορεσμένη με παραμορφώσεις και ακόμη και οι κοντινές ναυτικές μονάδες θα χρειαζόταν χρόνο για να ερμηνεύσουν τα κρυπτογραφημένα σήματα. Χρόνο που ίσως δεν είχαν. «Θα μας σκοτώσουν», είπε ο Νίκος με τρεμάμενη φωνή.
Δεν θα αφήσουν μάρτυρες. Ο Ανδρέας γύρισε απότομα. Τώρα καταλαβαίνεις. Οι μισθοφόροι τον κοίταξαν, περιμένοντας εντολές από έναν άντρα που δεν ήταν ο αρχηγός τους, αλλά που εκείνη τη στιγμή ήταν ο μόνος που είχε τον έλεγχο της κατάστασης. Ο Ανδρέας πήρε μια βαθιά ανάσα. «Ακούστε», είπε σταθερός, κοιτάζοντας τους τρεις. «Δεν μπορείτε να νικήσετε αυτούς τους τύπους με βία. Δεν είναι τοπικοί μαφιόζοι, δεν είναι μικροί λαθρέμποροι. Είναι άνθρωποι που λειτουργούν στο σκοτάδι, άνθρωποι που πληρώνουν πολλά για να μην υπάρχουνε». Οι μισθοφόροι αντάλλαξαν ματιές. Ένας από αυτούς τελικά μίλησε. «Τότε ποιο είναι το σχέδιο?» Η καταιγίδα ξαναβρυχήθηκε. Όλη η σπηλιά φάνηκε να τρέμει. Ο Ανδρέας γύρισε προς την οθόνη. «Να περιμένουμε», είπε, «και να διατηρήσουμε τον έλεγχο του εσωτερικού του βράχου. Αν ανέβουν από τον όρμο, θα αναγκαστούν να αναζητήσουν καταφύγιο. Σε αυτή την καταιγίδα υπάρχει μόνο ένα ασφαλές μέρος για να μπουν». Το συμπέρασμα ήταν προφανές. Όλοι κοίταξαν την πόρτα του σταθμού. Ο Νίκος χλώμιασε. «Εδώ μέσα», μουρμούρισε. «Θα προσπαθήσουν να μπουν». «Ναι», επιβεβαίωσε ο Ανδρέας. «Και εμείς θα τους εμποδίσουμε. Αλλά το να τους εμποδίσουμε δεν σήμαινε να τους αντιμετωπίσουμε άμεσα». Το τούνελ ήταν στενό και η καταιγίδα έκανε κάθε κίνηση απρόβλεπτη. Επιπλέον ο στόχος δεν ήταν να σκοτώσουν κανέναν. Ήταν να επιβιώσουν μέχρι να βρει το ναυτικό την προέλευση του σήματος SOS. Ο Ανδρέας ρύθμισε μια τελευταία εντολή. Μια νέα ακολουθία ακουστικών παλμών μεταδόθηκε στον βυθό της θάλασσας. Ήταν μια ενίσχυση του μηνύματος, αυτή τη φορά πιο έντονη, ακόμα πιο ακριβής. «Αυτό θα επιταχύνει», είπε. «Αν κάποιος ακούει, θα ξέρει ότι χρειαζόμαστε άμεση υποστήριξη». «Και αν κανείς δεν ακούει?» ρώτησε ο μικρότερος μισθοφόρος με σπασμένη φωνή. Ο Λύκος σηκώθηκε, περπάτησε μέχρι την πόρτα και έσκυψε πάνω της, σαν να προστάτευε την είσοδο με το ίδιο του το σώμα. Ο Ανδρέας κοίταξε το σκυλί. «Τότε θα εξαρτηθούμε από αυτόν», απάντησε ψιθυρίζοντας. 15 λεπτά αργότερα, ο οπτικός συναγερμός της κύριας οθόνης αναβόσβησε. Ένα κόκκινο σημείο εμφανίστηκε κοντά στην επιφάνεια. Μετά ένα άλλο. Και ένα ακόμα. 3. Ο Ανδρέας ένιωσε την καρδιά του να παγώνει. «Έστειλαν δίτες». Ο Νίκος έκανε ένα βήμα πίσω. «Δίτες? Με αυτή την καταιγίδα?» «Ναι», απάντησε ο Ανδρέας, «και δεν είναι συνηθισμένοι. Είναι εξειδικευμένοι, εκπαιδευμένοι για αθόρυβη διείσδυση». Οι οθόνες έδειχναν μικρές μετατοπίσεις στα ακουστικά μοτίβα, μικρές διακοπές στο ρεύμα, μικροδονήσεις που προκαλούνταν από μετατοπίσεις νερού κοντά στο βράχο. Ανεβαίνανε στον κάθετο τοίχο. «Έρχονται από την ανατολική πλευρά», είπε ο Ανδρέας. «Από το πιο προστατευμένο από τον άνεμο μέρος. Η ανάβαση είναι δύσκολη αλλά εφικτή για όσους έχουν εμπειρία». Ο ψηλότερος μισθοφόρος σήκωσε το όπλο του. «Όταν ανοίξουν την πόρτα θα πυροβολήσουμε». «Αν ανοίξουν την πόρτα», διόρθωσε ο Ανδρέας, «θα προσπαθήσουμε να τους εμποδίσουμε να φτάσουν μέχρι εδώ». Ο Λύκος ήταν ακίνητος σαν άγαλμα. Τα αυτιά του ήταν σηκωμένα, το σώμα του τεντωμένο, κοιτάζοντας το σκοτάδι του τούνελ, σαν να ήξερε ήδη πού θα έβαζε τα χέρια του κάθε εισβολέας. Ο πίνακας εξέδωσε μια νέα προειδοποίηση. Κάτι μεγάλο πλησίαζε την επιφάνεια. «Θα αναδυθούν», είπε ο Ανδρέας. «Ετοιμαστείτε». Ξαφνικά κάτι άλλαξε στην οθόνη. Στην επάνω γωνία εμφανίστηκε μια νέα υπογραφή. Πολύ μεγαλύτερη από το παράνομο υποβρύχιο. Πολύ πιο γρήγορη. Ο Νίκος άνοιξε διάπλατα τα μάτια του. «Τι είναι αυτό?» Ο Ανδρέας ένιωσε μια κύμα ανακούφισης να διαπερνά το σώμα του. «Αυτό», είπε παίρνοντας μια βαθιά ανάσα, «είναι ένα στρατιωτικό πλοίο». Η υπογραφή ήταν σαφής. Υψηλή επιτάχυνση, παραμόρφωση του σκάφους βαρέως τύπου, πορεία που διέσχιζε τη ζώνη όπου το υποβρύχιο επρόκειτο να αναδυθεί. Ένα δεύτερο σήμα εμφανίστηκε αμέσως μετά. Ένα άλλο στρατιωτικό πλοίο. Το μήνυμα είχε αποκωδικοποιηθεί. «Έρχονται», είπε ο Ανδρέας με φωνή τελικά σταθερή. «Έρχεται το ναυτικό». Ο Νίκος έπεσε πάνω σε ένα μεταλλικό κουτί, τρέμοντας. Οι μισθοφόροι αντάλλαξαν βλέμματα έκπληξης. Ο Λύκος γάβγισε μια φορά σύντομα, αποφασιστικά, σαν να επιβεβαίωνε. Έξω η θάλασσα βρυχόταν. Στις οθόνες το υποβρύχιο άρχισε να υποχωρεί, προσπαθώντας να διαφύγει, αλλά ήταν ήδη αργά. Τα στρατιωτικά πλοία περικύκλωσαν την περιοχή με σχεδόν χειρουργική ακρίβεια.
Και ο Ανδρέας, με μια έκφραση που συνδύαζε καθήκον, θλίψη και αναπόφευκτο, δήλωσε «Η πολιορκία στο Αιγαίο τελειώνει εδώ». Η σιωπηλή αγρυπνία είχε τελικά ακουστεί. Η καταιγίδα υποχώρησε το πρωί σαν ένα ηττημένο ζώο. Η θάλασσα, που πριν ήταν πεδίο μάχης, τώρα λάμπει κάτω από το αχνό φως της αυγής, μεταφέροντας λευκό αφρό και υπολείμματα από φύκια που έχουν ξεριζωθεί από τα βράχια. Το νησί φαινόταν να έχει ξυπνήσει από τον ύπνο του από ένα σεισμό, αλλά παρέμενε εκεί, σταθερό, αρχαίο, προκλητικό όπως πάντα. Ο Ανδρέας βγήκε από το υπόγειο πέρασμα με το σώμα του ακόμα τεντωμένο. Η νύχτα ήταν μακρά. Η στρατιωτική επιχείρηση είχε εξελιχθεί στο σκοτάδι, σημαδεμένη από σιγανές ήχους, φωνές που μεταδίδονταν από τον ασύρματο και τη θάλασσα που διακόπτονταν από ισχυρούς κινητήρες. Τώρα η σιωπή είχε επιστρέψει. Στην κορυφή του βράχου, 2 στρατιωτικά πλοία εξακολουθούσαν να αγκυροβολούν σε ασφαλή απόσταση, μεγάλα και αυστηρά ενάντια στον χρυσό ορίζοντα. Ένα ελικόπτερο αιωρούταν σταθερά από πάνω και μια ομάδα διάσωσης κινούνταν με ακρίβεια πάνω στο βράχο, ενώ οι συλληφθέντες άνδρες, ο Νίκος και οι 2 μισθοφόροι, περίμεναν καθισμένοι με δεμένα χέρια και πρόσωπα σημαδεμένα από σοκ. Ο Νίκος απέφευγε να κοιτάξει τον Ανδρέα. Έμοιαζε μικρότερος έτσι. Ο πρωινός άνεμος χτυπούσε τα ακριβά ρούχα του, σκισμένα από την προηγούμενη νύχτα. Τα μάτια του δεν έλαμπαν πια από αλαζονία, μόνο από διαφάνεια φόβου. Ο Ανδρέας δεν ένιωσε ικανοποίηση, μόνο μία βαθιά κούραση. Χάιδεψε το κεφάλι του Λύκου που παρέμενε δίπλα του, προσεκτικός στις κινήσεις γύρω του, αλλά ήρεμος, σαν να μπορούσε επιτέλους να ξεκουραστεί. Η μακρά αγρυπνία του είχε τελειώσει. Από το ελικόπτερο ένας βετεράνος αξιωματικός κατέβηκε με τη βοήθεια 2 στρατιωτών. Φαινόταν σκληρός, όπως συνήθως είναι κάποιος που έχει αντιμετωπίσει όλη του τη ζωή καταστάσεις που δεν θα έφταναν ποτέ στις εφημερίδες. Όταν έφτασε στον Ανδρέα, σταμάτησε μπροστά του, μελετώντας την έκφρασή του για λίγα δευτερόλεπτα. «Είσαι ο εγγονός του Αντώνη Μάρκου», είπε με σταθερή φωνή. «Ναι». Ο άνδρας κούνησε το κεφάλι, σφίγγοντας δυνατά το χέρι του. «Ο παππούς σου ήταν ένας από τους πιο λαμπρούς μηχανικούς που είχαμε. Δεν είχαμε ιδέα τι είχε χτίσει εδώ. Ούτε τι προστάτευε. Αλλά τώρα καταλαβαίνουμε». Τα μάτια του περιεργάστηκαν το βράχο, το σπίτι, τη θάλασσα και καταλαβαίνουμε επίσης γιατί επέλεξε εσένα. Ο Ανδρέας εισέπνευσε με δυσκολία. Η επιλογή του. Η επιλογή του παππού του. Ο αξιωματικός συνέχισε. «Ο υπόγειος σταθμός. Είναι εξαιρετικός. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Μπορεί να ανιχνεύσει πράγματα που κανένα σύγχρονο σόναρ δεν μπορεί. Και όλα αυτά κρυμμένα εδώ, μπροστά στα μάτια μας. Ο παππούς σου ήταν πεισματάρης, αλλά και οραματιστής». Ο Ανδρέας κοίταξε τη θάλασσα. Θυμήθηκε τη φράση από το ημερολόγιο. «Υπάρχουν πόρτες που μπορούν να ανοιχτούν μόνο από όσους ξέρουν να ακούνε». Ήξερε ότι αυτό έπρεπε να προστατευτεί, είπε τελικά ο Ανδρέας. «Το ήξερε», συμφώνησε ο αξιωματικός. «Και είχε δίκιο». Έκανε μια παύση. «Ετοιμάζεται ένα πρωτόκολλο. Το κράτος θέλει να διατηρήσει αυτό το σταθμό ενεργό. Θέλει να διατηρήσει το έργο του. Αλλά...» Ο αξιωματικός τον κοίταξε σοβαρά. «Για να λειτουργήσει, αυτός ο σταθμός χρειάζεται κάποιον εδώ. Κάποιον που να καταλαβαίνει την απομόνωση, την πειθαρχία, τη σημασία της σιωπής». Ο Ανδρέας έμεινε ακίνητος. «Θέλουν να λειτουργήσω το σταθμό», είπε, χωρίς να ρωτήσει, απλώς διαπιστώνοντας. «Επισήμως ως πολιτικός υπάλληλος, με αυτονομία να διαχειρίζεσαι τον χώρο. Θα αναφέρεις μόνο σε μια ειδική διεύθυνση. Τα υπόλοιπα». Ο άντρας χαμογέλασε ελαφρά. «Ανήκουν στη θάλασσα και σε σένα». Ο Λύκος κάθισε πιο όρθιος, σαν να ενέκρινε. Ο Ανδρέας ένιωσε το λαιμό του να σφίγγεται. Είχε περάσει χρόνια προσπαθώντας να ξεφύγει από το μυαλό του, τους φόβους του, την ιστορία του. Και τώρα, στέκοντας πάνω σε εκείνο το βράχο που είχε τιμωρηθεί από τον άνεμο, ένιωθε, ίσως για πρώτη φορά, ότι δεν υπήρχε τίποτα κακό στο να μείνει. «Δέχομαι», είπε με χαμηλή αλλά σταθερή φωνή. Ο αξιωματικός κούνησε το κεφάλι ικανοποιημένος. «Ο παππούς σου θα ήταν περήφανος». Όταν το ελικόπτερο απογειώθηκε και τα πλοία άρχισαν να απομακρύνονται, ο θαλασσοφύργος επέστρεψε στην κατάσταση του βράχου, της θάλασσας και του ανέμου. Οι στρατιωτικοί ήχοι εξαφανίστηκαν και το περιβάλλον επανέκτησε τη φυσική του ησυχία. Ο Νίκος και οι μισθοφόροι απομακρύνθηκαν.
Οι φωνές τους χάθηκαν στον ορίζοντα. Η απληστία τους είχε βρει την κρίση της στο βράχο. Ο Ανδρέας περπάτησε μέχρι την άκρη του γκρεμού με τον Λύκο στο πλευρό του. Η θάλασσα ήταν ήρεμη τώρα, απαλή, αναπνέοντας αργά και βαθιά, σαν ένα ζώο που τελικά ξεκουράστηκε μετά από μια βίαιη νύχτα. Έκλεισε τα μάτια του. Εκείνη τη στιγμή ένιωσε κάτι σαν ειρήνη. Όχι μια εύκολη ειρήνη, αλλά μια ειρήνη που είχε κερδίσει. Το σπίτι χρειαζόταν επισκευές. Ο σταθμός χρειαζόταν συντήρηση. Ο βράχος θα απαιτούσε πειθαρχία. Η θάλασσα θα έφερνε πάντα δουλειά. Αλλά όλα αυτά ξαφνικά φαινόταν να έχουν νόημα. Γονάτισε δίπλα στον Λύκο, περνώντας το χέρι του από το πυκνό τρίχωμα του σκύλου. «Είμαστε στο σπίτι, φίλε». Ο Λύκος έσκυψε το κεφάλι, ακουμπώντας το ρίγχος του στον ώμο του. Ο κρύος πρωινός αέρας τους έκανε και τους δύο να τρέμουν ταυτόχρονα. Πίσω τους, κάτω από τόνους γρανίτη, ο ακουστικός σταθμός πάλετο σιωπηλά, ζωντανός, σε εγρήγορση, έτοιμος να προειδοποιήσει για οποιαδήποτε κρυφή κίνηση στον Αιγαίο. Ο Ανδρέας άνοιξε τα μάτια του και κοίταξε τον ορίζοντα. Η σιωπηλή επαγρύπνηση συνεχιζόταν, αλλά τώρα ανήκε σε αυτόν. Μόνο σε αυτόν. Και για πρώτη φορά από την νεολαία του, ο Ανδρέας Μαρκού δεν ένιωθε μόνος. Ένιωθε φύλακας. Φύλακας του θαλασσοφύργου, φύλακας της θάλασσας, φύλακας μιας κληρονομιάς που είχε επιτέλους βρει τον προορισμό της.